Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Θα μιλήσουμε λοιπόν στο σημερινό webinar μας για τη θεωρία της αλλαγής και πώς μπορεί αυτή να αξιοποιηθεί για τη δημιουργία βιώσιμων στρατηγικών ενσωμάτωσης στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Πριν ξεκινήσουμε να σας πω δύο λόγια για τα εργαλεία του Zoom. Το σημερινό webinar γίνεται μέσω της εφαρμογής webinar του Zoom. Γι' αυτό το λόγο δεν μπορείτε ούτε να ανοίξετε την κάμερα ή το μικροφωνό σας, ούτε να δείτε τους υπόλοιπους συμμετέχοντας πέρα των ομιλητών. Μπορείτε, αν θέλετε, να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή του chat για να συνομιλείτε με τους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κουμπάκι Play Raise Hand για να σηκώσετε το χέρι σας και στο τέλος του σημερινού webinar, αν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο, θα σας ανοίξουμε τη δυνατότητα να μπορέσετε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας. Και τέλος υπάρχει το κουμπάκι που λέει Q&A. Θα παρακαλούσα ό,τι ερωτήσεις έχετε κατά τη διάρκεια των ομιλητών να τις γράφετε στο Q&A, στο Question and Answer και όχι στο chat, διότι στο chat πολλές φορές η πληροφορία χάνεται και δεν θα μπορέσουμε να δούμε τις ερωτήσεις. Αν τις βάλετε στο Q&A, στο τέλος κάθε ενότητας θα μπορέσουμε να τις απαντήσουμε. Επίσης, να σας πω δύο λόγια για την IDEC για όσους δεν έχουν παρακολουθήσει κάποια άλλη δράση μας. Είμαστε μια συμβουλευτική εταιρεία που παρέχουμε επίσης εκπαίδευση και εφαρμογές υψηλής τεχνολογίας. Η IDEC χωρίζεται σε 4 κυρίως τμήματα. Παρέχουμε συμβουλευτική υποστήριξη για επιχειρήσεις, όπως παραδείγματος χάρη συμβουλευτική για ανάπτυξη συστημάτων διαχείρισης ασφάλειας, περιβαλλοντολογικές αξιολογήσεις, συστήματα διαχείρισης ποιότητας, ISO κτλ. Έχουμε επίσης το τμήμα Digital Marketing που προσφέρουμε υπηρεσίες σε επιχειρήσεις για την κατασκευή shop, Google Ads, Social Media Marketing, Digital Presence των εταιριών κτλ. Επίσης, είμαστε ένα εκπαιδευτικό κέντρο και διοργανώνουμε εκπαιδευτικά σεμινάρια τόσο ενδοεταιρικά, δηλαδή για επιχειρήσεις, αλλά και εκπαιδευτικά προγράμματα για εκπαιδευτικούς και στελέχη της εκπαίδευσης, τόσο διαζώσεις όσο και μέσω e-learning. Τέλος, έχουμε το ευρωπαϊκό τμήμα, όπου εδώ έχουμε εμπειρία πάνω από 30 ετών στην ενασχόληση με ευρωπαϊκά προγράμματα και προγράμματα τα οποία χρηματοδοτούνται από διάφορες διευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι τα Erasmus για την εκπαίδευση, από DG Employment, DG Reform, Horizon, Life κτλ. Γιατί πράγμα θα μιλήσουμε σήμερα. Καταρχήν να σας πω ότι το σημερινό σεμινάριο διοργανώνεται στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Erasmus Inclusion Talk, οπότε θα γίνει μια πολύ σύντομη παρουσίαση του προγράμματος αυτού. Μετά θα μιλήσουμε για το τι είναι η θεωρία της αλλαγής και ποια είναι τα 10 βήματα τα οποία τη συνθέτουν. Θα δούμε μετά τα ωφέλη της χρήσης θεωρία της αλλαγής για οργανισμούς επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η θεωρία της αλλαγής για τη δημιουργία στρατηγικών και στη συνέχεια ο κύριος Χατζιαντονίου θα μας μιλήσει για την ανάπτυξη συστημάτων διαχείρισης διαφορετικότητας και ένταξης και ο κύριος Νταγιάτας για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης για την καλλιέργεια των ψηφιακών δεξιοτήτων των σπουδαστών επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την παρουσίαση του προγράμματος Inclusion Talk. Το πρόγραμμα Inclusion Talk είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα πρόγραμμα Erasmus Plus στρατηγικές συμπράξεων μεταξύ οργανισμών, το οποίο ξεκίνησε το 2021 και έχει ως κύριο στόχο να βοηθήσει τους εκπαιδευτικούς οργανισμούς να αναπτύξουν στρατηγικές για την ενσωμάτωση των μεταναστών και ιδιαίτερα των μεταναστριών, των γυναικών δηλαδή μεταναστών.
Είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο μετέχουν διάφοροι οργανισμοί ανά την Ευρώπη. Υπεύθυνος και συντονιστής του έργου είναι ένας οργανισμός επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης από την Πολωνία. Έχουμε επίσης εκπαιδευτικούς οργανισμούς από τη Ρουμανία, την Ιταλία, την Ολλανδία και την Κύπρο. Τώρα, ποιο είναι το όραμά μας, γιατί επιλέξαμε να ασχοληθούμε με αυτό το πρόγραμμα. Θέλαμε βασικά να προωθήσουμε την ένταξη των μεταναστριών στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση και θέλαμε να το κάνουμε αυτό μέσω μιας καινοτόμας καινοτόμας μεθοδολογίας, την θεωρία της αλλαγής, την οποία και θα σας παρουσιάσω στη συνέχεια. Τώρα, πώς καταλήξαμε να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα. Καταρχήν έγινε μια πανευρωπαϊκή μελέτη, μια έρευνα μάλλον, στις χώρες των εταίρων, αλλά και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτή η έρευνα περιλάμβανε τόσο ένα online ερωτηματολόγιο, το οποίο ήταν μάλλον δύο ερωτηματολόγια, το ένα απευθυνόταν σε μετανάστριες εγγεγραμμένες στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση και το άλλο απευθυνόταν σε εκπαιδευτικούς και στελέχη των Ιδρυμάτων Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης. Στη συνέχεια έγιναν κάποιες προσωπικές συνεντεύξεις και κάποια focus group με την ομάδα αυτών των στόχων. Ήθελα εδώ να αναφέρω ότι συμμετείχαν πάνω από 200 άτομα από όλη την Ευρώπη σε αυτή την έρευνα και τα κύρια συμπεράσματα στα οποία καταλήξαμε είναι ότι οι σημαντικότερες ανάγκες των μεταναστριών όσον αφορά την ένταξή τους στην εκπαίδευση είναι η εκμάθηση της νέας γλώσσας, η πρόσβαση συμβουλευτικής σταδιοδρομίας, η έναρξη μιας πρακτικής άσκησης μαθητείας, η αποτελεσματική επικοινωνία με το προσωπικό και τους εκπαιδευτές της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης και τέλος η αξιολόγηση και αναγνώριση των προηγούμενων προσόντων ή δεξιοτήτων τα οποία κατήχαν. Τώρα, προς απάντηση αυτών των αναγκών, το πρόγραμμα Inclusion Talk ανέπτυξε τρία βασικά υλικά. Το πρώτο είναι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο ονομάζεται «Ένταξη των μεταναστριών με τη χρήση της θεωρίας αλλαγής». Είναι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο απευθύνεται κυρίως σε οργανισμούς επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης και περιέχει πληροφορίες και οδηγίες και κάποια tips για το πώς μπορούν οι εκπαιδευτικοί οργανισμοί να χρησιμοποιήσουν τη θεωρία της αλλαγής προκειμένου να φτιάξουν νέες στρατηγικές για τη συμπερίληψη στον οργανισμό τους. Τώρα το εκπαιδευτικό αυτό πρόγραμμα χωρίζεται σε 5 ενότητες και κάθε ενότητα εκτός από τη θεωρία την οποία μπορείτε να διαβάσετε έχει και κάποια πρακτικά παραδείγματα, δραστηριότητες και συζητήσεις. Να αναφέρω εδώ ότι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, το υλικό μάλλον του εκπαιδευτικού προγράμματος διατίθεται δωρεάν μέσα από την ιστοσελίδα του προγράμματος. Και θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω πάρα πολύ το ΔΙΕΚ Εγάλεο και το ΔΙΕΚ Κλιφάδας που συμφώνησαν να συμμετέχουν σε εργαστήρια τα οποία θα διοργανωθούν προκειμένου να παραδοθεί το συγκεκριμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Το δεύτερο βασικό παραδοτέο το οποίο προσφέρει το πρόγραμμα είναι ένας οδηγός που αυτή τη φορά απευθύνεται σε μετανάστριες. Ο τίτλος του είναι «Ηγεσία, προσωπική ανάπτυξη και ενδυνάμωση των μεταναστριών» και ουσιαστικά έχει ως στόχο να προσπαθήσει να αναπτύξει τις προσωπικές δεξιότητες, τις ήπιες δεξιότητες των μεταναστριών, να αναπτύξει τις ηγετικές τους ικανότητες και να τους βοηθήσει να λειτουργήσουν μάλλον ως πρότυπα στην κοινότητά τους. Το τρίτο παραδοτέο είναι μια ψηφιακή πλατφόρμα, την οποία επίσης θα ήθελα να σας δείξω τώρα. Μπορείτε να έχετε πρόσβαση μέσω αυτού του link, theoryofchangeForInclusion.eu. Θα σας τη δείξω αμέσως τώρα. Και
Θα βάλω και το link στο chat για όποιον θέλει να επισκεφθεί. Αυτή, όπως βλέπετε, είναι η ιστοσελίδα, στο πούμε, του προγράμματος. Εδώ πέρα, εντάξει, μπορείτε να βρείτε κάποιες γενικές πληροφορίες για το τι είναι το πρόγραμμα, μερικές γενικές πληροφορίες για τους οργανισμούς που συμμετέχουν, και άμα πατήσετε εδώ στα συγγνώμη, ξέχασα να αναφέρω ότι είναι διαθέσιμο και στα ελληνικά. Άμα πατήσετε στο κουμπί που λέει εκπαιδευτικά εργαλεία, μπορείτε να κατεβάσετε όσα παραδοτέα είναι για την ώρα έτοιμα. Στα ελληνικά δεν έχει γίνει ακόμα, δεν έχει ολοκληρωθεί η μετάφραση, αλλά μπορείτε να τα κατεβάσετε στα αγγλικά και στον επόμενο μήνα μάλλον θα ανέβουν και οι ελληνικές μεταφράσεις. Τώρα κάτι άλλο που ήθελα να σας δείξω σε αυτήν την πλατφόρμα, υπάρχει η ενότητα Collaboration Groups. Εδώ πέρα, για να έχετε πρόσβαση σε αυτή την καρτέλα, θα πρέπει να δημιουργήσετε ένα λογαριασμό στην ιστοσελίδα. Είναι κάτι το οποίο παίρνει λιγότερο από 1 λεπτό και ουσιαστικά το μόνο που χρειάζεστε είναι ένα ενεργό email. Μέσα λοιπόν από τα groups μπορείτε να δημιουργήσετε ένα δικό σας group προκειμένου να συνομιλείτε με άλλους, κάτι σαν φόρουμ δηλαδή, αλλά επίσης μπορείτε να φτιάξετε μια ομάδα προκειμένου να συνομιλείτε με τους παράγοντες και την ομάδα στόχο από το δικό σας οργανισμό. Όταν λοιπόν δημιουργείτε ένα group, εδώ πέρα πατάτε δηλαδή το κουμπάκι που λέει Create a Group, αφού του δώσετε ένα όνομα και μια μικρή περιγραφή, μπορείτε μετά να επιλέξετε εάν το group αυτό θα είναι δημόσιο, δηλαδή όπως είναι και σε αυτή την καρτέλα που βλέπετε, είναι τα groups τα οποία είναι δημόσια και μπορούν σε αυτά να μετέχουν, να τα δουν καταρχήν όλοι και να συνομιλούν όλοι όσοι έχουν έναν απλό λογαριασμό στη πλατφόρμα. Επίσης μπορεί να τα κάνετε ιδιωτικά, δηλαδή μπορούν να τα βλέπουν όσοι έχουν λογαριασμό, αλλά δεν μπορούν να συνομιλούν και να συμμετέχουν μέσα στα groups, μέσα στην ομάδα. Και τέλος υπάρχει επίσης και επιλογή μια ομάδα να γίνει κρυφή, δηλαδή να μπορούν να τη βλέπουν και να συμμετέχουν μόνο όσους έχετε προσκαλέσει. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε και να χρησιμοποιήσετε αυτήν την πλατφόρμα προκειμένου να υπάρχει μια online συζήτηση μέσα στον οργανισμό σας, με όσους θέλετε εσείς να μετέχουν. Τώρα κάτι άλλο που ήθελα να σας δείξω είναι η πλατφόρμα με ένα εργαλείο αυτοαξιολόγηση που υπάρχει για τους εκπαιδευτικούς οργανισμούς. Είναι ουσιαστικά, αυτή η πλατφόρμα παρέχει τρία εργαλεία, 3 ερωτηματολόγια. Το ένα απευθύνεται σε στελέχη οργανισμών εκπαίδευσης, επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Υπάρχει ένα ερωτηματολόγιο το οποίο απευθύνεται σε εκπαιδευτικούς του οργανισμού, και τέλος ένα εργαλείο το οποίο απευθύνεται στις ίδιες τις μετανάστριες. Και τι κάνουμε μέσα από αυτή την πλατφόρμα? Μπορείτε να δημιουργήσετε μια δική σας έρευνα, δηλαδή άμα πατήσετε εδώ Create New Survey, μπορεί να δώσετε στην έρευνά σας ένα όνομα και από εδώ να επιλέξετε ποιο εργαλείο θέλετε να χρησιμοποιήσετε. Δηλαδή αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το εργαλείο για τα στελέχη, αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το εργαλείο για τους εκπαιδευτικούς ή για τις μετανάστριες. Ας επιλέξουμε τώρα εμείς τη τύχη της μετανάστριας και ας βάλουμε ότι θέλουμε σε αυτή την έρευνα να συμμετέχουν 10 άτομα. Με το που τη δημιουργήσουμε, και ένα όνομα, με το που δημιουργήσουμε αυτή την έρευνα, μπορούμε να πατήσουμε πάνω της και άμα δείτε μου έχει βγάλει μια σειρά από κωδικούς συμμετοχής. Δηλαδή μπορείτε να στείλετε αυτούς τους κωδικούς συμμετοχής στα 10 άτομα που θέλετε να συμμετέχουν και να απαντήσουν ανώνυμα στο ερωτηματολόγιο. Αφού
Λοιπόν, συγκεντρώσετε τις απαντήσεις. Μπορείτε να δείτε τώρα στο παράδειγμα που έχω εδώ, στο οποίο βέβαια ήταν ένα τεστ και ουσιαστικά ζήτησα από δύο άτομα να μου συμπληρώσουν στην τύχη το ερωτηματολόγιο και βλέπω ότι στους 5 τομείς της συμπερίληψης, συγγνώμη, υπάρχει όριο στις ερωτήσεις. Τι εννοείται? Αν υπάρχει όριο στους ερωτώμενους. Όχι, όχι, δεν υπάρχει κάποιο όριο. Μπορείτε να βάλετε όσους θέλετε. Ωραία. Μπορείτε λοιπόν, επανέρχομαι εδώ, να δείτε ότι στους 5 τομείς που είναι Educational Support, Support in Vocational Services, Support in Employment, Multilingual Support και Cultural Support, να δείτε πού υστερείτε ή πού τα πήγατε, στο πούμε, καλά. Τώρα για να σας δείξω περίπου πώς φαίνεται το ερωτηματολόγιο, επανέρχομαι στο τεστ που έφτιαξα μόλις τώρα. Έτσι είναι το πώς εμφανίζεται το ερωτηματολόγιο σε όσους ζητήσετε να τον συμπληρώσουν. Υπάρχουν δηλαδή κάποια statements τα οποία έχουν χωριστεί στους 5 αυτούς τομείς της συμπερίληψης των μεταναστριών και σε αυτά για κάθε ένα καλείται ο συμμετέχον να απαντήσει αν συμφωνεί πολύ, λίγο ή καθόλου. Και με βάση αυτά τα συγκεντρωτικά βγαίνει το τελικό αποτέλεσμα. Όπως θα δείτε, αυτή τη στιγμή σας δείχνω την πλατφόρμα στα αγγλικά, αλλά σε κάθε περίπτωση σε λιγότερο από ένα μήνα θα είναι διαθέσιμη και στα ελληνικά. Και συνεχίζουμε λοιπόν με την σημερινή παρουσίαση, όπου ήρθε η ώρα να δούμε τι είναι η μεθοδολογία, η θεωρία της αλλαγής. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με ένα μικρό quiz το οποίο έχω ετοιμάσει. Λοιπόν, πρέπει τώρα να φαίνεται στην οθόνη σας. Θέλω ουσιαστικά να μου απαντήσετε σε 3 απλές ερωτήσεις. Καταρχήν, αν ξέρετε, αν γνωρίζετε τον όρο της θεωρίας της αλλαγής, αν έγινε γνωστός από την Κάρολ Βάις, αν σημαίνει μια διαδικασία που περιγράφει και απεικονίζει το πώς και το γιατί μια επιθελητή αλλαγή συμβαίνει, αν ισχύουν και οι παραπάνω και οι 2 παραπάνω προτάσεις, ή αν δεν γνωρίζετε. Η δεύτερη ερώτηση που θα ήθελα να απαντήσετε είναι ποια από τις παρακάτω προτάσεις για τη θεωρία της αλλαγής ισχύει, δεν μπορεί να ενταχθεί στη στρατηγική του οργανισμού σας, μπορεί να προωθεί την επικοινωνία σχετικά με το έργο σας, δεν μπορεί να επικαιροποιείται και δεν γνωρίζω ή δεν είμαι σίγουρος. Και τέλος, πόσα βήματα συνθέτουν τη θεωρία της αλλαγής, 5, 8, 10 ή 12. Θα ήθελα να σας αφήσω 1 λεπτό ακόμα, γιατί βλέπω ότι υπάρχουν ακόμα κάποιοι που απαντούν. Έχουμε ήδη 78-80 τώρα απαντήσεις, οπότε σας αφήσω ακόμα 30 δευτερόλεπτα. Μπράβο, πολύ μεγάλη συμμετοχή. Άλλη μία και θα φτάσουμε τις 100. Τέλεια. Οπότε το κλείνω. Ωραία. Και τώρα λογικά θα μπορείτε να δείτε τα αποτελέσματα της έρευνας
στην οθόνη σας. Η πρώτη ερώτηση για το τι σημαίνει όρος θεωρίας αλλαγής, όπως πολύ σωστά απάντησαν οι περισσότεροι, ισχύουν και οι δύο παραπάνω προτάσεις, δηλαδή και έγινε γνωστός από την Κάρολ Βάις και σημαίνει μια διαδικασία που περιγράφει και απεικονίζει τι αλλαγές θέλουμε να κάνουμε. Θα το δούμε όμως με περισσότερες λεπτομέρειες. Συνέχεια, στη δεύτερη ερώτηση, επίσης απαντήσατε οι περισσότεροι σωστά, μπορεί να προωθήσει την επικοινωνία. Και στην τελευταία ερώτηση, εδώ πέρα δυστυχώς οι περισσότεροι δεν βρήκατε από τα πόσα βήματα αποτελείται. Αποτελείται από 10 βήματα, τα οποία θα σας παρουσιάσω συνέχεια. Αν έκλεισε η φόρμα δεν πειράζει, δεν ήταν κάτι σημαντικό, ήταν έτσι απλά λίγο για να έχετε μια πρώτη εικόνα με τη θεωρία της αλλαγής. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε στην παρουσίαση. Όπως πολύ σωστά βρήκατε, η θεωρία της αλλαγής έγινε γνωστή από την Κάρολ Βάις, η οποία ήταν μια Αμερικανίδα μελετήτρια εκπαιδευτικής πολιτικής, και μάλιστα ο όρος πρώτη φορά εμφανίστηκε το 1995. Τώρα, πώς έδωσε τον ορισμό η Κάρολ Βάις? Είπε ότι η θεωρία της αλλαγής είναι μια σαφής διαδικασία στοχασμού και καταγραφής του πώς θα έπρεπε να λειτουργεί ένα πρόγραμμα ή μια παρέμβαση, το γιατί θα λειτουργήσει, ποιοι θα επωφεληθούν και πώς και τις συνθήκες που απαιτούνται για να πετύχει. Ουσιαστικά δηλαδή η θεωρία της αλλαγής περιγράφει, απεικονίζει το πώς και το γιατί αναμένουμε να πετύχει η επιθυμητή αλλαγή που σχεδιάζουμε σε ένα ορισμένο πλαίσιο αναφοράς. Όπως λοιπόν κάθε μέθοδος σχεδιασμού, η θεωρία της αλλαγής ζητάει από τους συμμετέχοντες που τη χρησιμοποιούν να θέτουν σαφείς και μικροπρόθεσμους στόχους, να καθορίζουν μετρήσιμους δείκτες επιτυχίας, να διαμορφώνουν δράση για την επίτευξη των στόχων. Όλα αυτά μπορεί να ακούγονται λίγο περίπλοκα, αλλά ουσιαστικά η θεωρία της αλλαγής είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, που σας δείχνει ουσιαστικά τη διαδρομή από τις ανάγκες που έχετε στη δράση και επίσης μετά στα αποτελέσματα και στον αντίκτυπο που θα έχει η δράση σας. Περιγράφει δηλαδή την επιθυμητή αλλαγή, αυτό που θέλετε να πετύχετε, και πώς θα φτάσετε σε αυτό. Ποια είναι τα βήματα δηλαδή που απαιτούνται για να πραγματοποιηθεί αυτή η αλλαγή. Ουσιαστικά η θεωρία της αλλαγής βοηθάει έναν οργανισμό να ξεκαθαρίσει τι θέλει να αλλάξει, αλλά και το πώς θα τα καταφέρει. Με πολύ απλά λόγια, μας βοηθάει λοιπόν η θεωρία της αλλαγής να καταλάβουμε το πώς θα προωθήσουμε την αλλαγή που θέλουμε, και ξεκινάει καταρχήν με την αναγνώριση του προβλήματος. Να δούμε δηλαδή ποιο είναι το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει ο οργανισμός μας και τι είναι αυτό που θέλουμε να αλλάξουμε. Στη συνέχεια μας βοηθάει να ορίσουμε τα ενδιάμεσα βήματα που πρέπει να επιτευχθούν, και τέλος να περιγράψουμε τις δράσεις που απαιτούνται για την επίτευξη των στόχων. Τώρα, η θεωρία της αλλαγής αποτελείται από 10 βήματα. Δεν θα σας τα διαβάσω τώρα, αλλά σιγά σιγά θα τα αναλύσουμε. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι η ανάλυση της κατάστασης. Είναι δηλαδή να καταλάβουμε ποιο είναι το πρόβλημα που θέλουμε να αντιμετωπίσουμε, ποιο είναι το ζήτημα, τι είναι αυτό που θέλουμε να αλλάξουμε. Εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες κατευθυντήριες ερωτήσεις τις οποίες θα μπορούσαμε να κάνουμε, όπως καταρχήν είναι ποιον επηρεάζει το πρόβλημα, τι συνέπειες έχει το πρόβλημα, ποια είναι τα αίτια του προβλήματος, ποια είναι τα εμπόδια της αλλαγής και πώς θα τα ξεπεράσουμε, ποιον άλλον θα ενδιέφερε να βρεθεί λύση στο πρόβλημα και τι λείπει, τι δεν γίνεται, ποια είναι τα κενά. Τώρα,
Στο πρώτο ακόμα βήμα, στην ανάλυση κατάστασης, μπορείτε επίσης να σκεφτείτε τι μπορείτε να συνεισφέρετε εσείς σε αυτή την κατάσταση, το οποίο μπορεί να περιλαμβάνει κάποια απλά στοιχεία, όπως είναι η φήμη σας, η ειδίκευσή σας πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, η πρώτερη εμπειρία σας, οι διασυνδέσεις ή τα δίκτυα που έχετε με άλλους οργανισμούς, αλλά και η χρηματοδότηση και η κρατική χρηματοδότηση, αλλά και η ιδιωτική χρηματοδότηση. Και τέλος, θα πρέπει να σκεφτείτε ποιες ενέργειες πρέπει να γίνουν, δηλαδή ποιος είναι ο ρόλος σας, με ποιον θα πρέπει να συνεργαστείτε, αν υπάρχουν ήδη κάποιες στρατηγικές μέθοδοι και προσεγγίσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Και προχωράμε με ένα παράδειγμα, το οποίο παράδειγμα θα μας ακολουθήσει σε όλη την ανάλυση που θα γίνει στα 10 βήματα της θεωρίας αλλαγής. Θα ασχοληθούμε με μια υποθετική εταιρεία που ονομάζεται One Small Step. Η εταιρεία αυτή λοιπόν είναι μια μη κερδοσκοπική ένα μη κερδοσκοπικός οργανισμός που έχει ως στόχο να παρέχει εκπαίδευση σε νέους στην περιοχή της, στην περιοχή που δραστηριοποιείται. Τώρα, κατά το πρώτο βήμα της θεωρίας της αναλλαγής, στην ανάλυση της κατάστασης, είδανε ότι το πρόβλημα που θέλουν να αντιμετωπίσουν είναι ότι πάρα πολλοί νέοι στην περιοχή τους εγκαταλείπουν το σχολείο και δεν εισέρχονται στην εκπαίδευση, στην απασχόληση και την κατάρτιση. Για να προκειμένου λοιπόν να αποφασίσουν ότι θα ασχοληθούν με αυτό το θέμα, εξέτασαν στοιχεία σχετικά με τον αριθμό και το ποσοστό των νέων που επηρεάζονται και πώς η περιοχή τους συγκρίνεται με άλλες, και έτσι με αυτόν τον τρόπο επιβεβαίωσαν ότι όντως η περιοχή τους είχε σοβαρό πρόβλημα με νέους οι οποίοι ήταν needs, δηλαδή δεν βρισκόταν ούτε στην εκπαίδευση, ούτε στην απασχόληση, ούτε σε κατάρτιση. Γι' αυτό η One Small Step εντόπισε ως αιτίες την έλλειψη δεξιοτήτων, προσόντων, κατάλληλων προγραμμάτων εκπαίδευσης, θέσεων εργασίας και προτύπων. Ερεύνησαν λοιπόν τις καλές πρακτικές και αποφάσισαν να επικεντρωθούν, αυτό που αποφάσισαν να κάνουν δηλαδή, είναι να παρέχουν άμεση υποστήριξη στους νέους. Και επίσης προσπάθησαν να βρουν αν υπάρχουν ήδη κάποιες στρατηγικές οι οποίες προσαρμόζονται, και με αυτόν τον τρόπο απέκλεισαν την άσκηση πιέσεων για χρηματοδότηση από τοπικές αρχές, γιατί δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Και προχωράμε λοιπόν τώρα στο δεύτερο βήμα, όπου το δεύτερο βήμα το ονομάζεται ομάδα στόχους. Εδώ πέρα λοιπόν στο βήμα πρέπει να περιγράψετε ποια είναι η ομάδα στόχους, με ποιους δηλαδή θέλετε να βοηθήσετε ή να επηρεάσετε με τις δράσεις τις οποίες θα κάνετε. Όταν λοιπόν προσπαθείτε να αναγνωρίσετε και να περιγράψετε την ομάδα στόχου σας, θα πρέπει να λάβετε υπόψη αντικειμενικούς παράγοντες, όπως είναι η ηλικία, η περιοχή, η μόρφωση, το προσωπικό, ιστορικό κτλ. Αλλά επίσης θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε και υποκειμενικούς παράγοντες, όπως είναι τι γνώσεις έχουν, ποια είναι η στάση, η συμπεριφορά τους κτλ. Καλό θα ήταν να εντοπίσετε παράγοντες οι οποίοι να συνδέονται περισσότερο με το πρόβλημά σας. Δηλαδή, ποιοι είναι οι παράγοντες τους οποίους θέλετε να αλλάξετε στην ομάδα στόχου σας, και σκεφτείτε επίσης ποια πλεονεκτήματα έχουν και καλά χαρακτηριστικά έχει η ομάδα στόχου σας, καθώς και ποιες προκλήσεις μπορεί να αντιμετωπίζουν. Και συνεχίζουμε με το παράδειγμα της One Small Step, η οποία τελικά αποφάσισε να απευθυνθεί σε νέους μέσα που βρίσκονται σε 3 σχολεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στην περιοχή τους. Στα αντικειμενικά χαρακτηριστικά εντόπισαν μια προβληματική οικογενειακή ζωή, έναν ανθυγιεινό τρόπο ζωής, τον κίνδυνο εμφάνισης προβλημάτων ψυχικής υγείας και την περιορισμένη έκθεση σε νέες εμπειρίες. Τώρα στα υποκειμενικά χαρακτηριστικά αναγνώρισαν την έλλειψη φιλοδοξιών, την χαμηλή αυτοπεποίθηση, την απομάκρυνση από το σχολείο και τον κίνδυνο αντικοινωνικής συμπεριφοράς. Τώρα τα δυνατά σημεία και πλεονεκτήματα τα οποία εντόπισα στην ομάδα στόχων
περιλάμβανε τις στενές σχέσεις με την οικογένεια και τις συνομιλίκους, ευφυΐα, καθώς και άνοιγμα σε νέες ιδέες και εμπειρίες. Και έτσι όλα αυτά τα χαρακτηριστικά επέτρεψαν στη One Small Step να περιορίσει την ομάδα στόχος και να την αποδώσει με 3 ακριβή κριτήρια, δηλαδή θα απευθυνθεί σε νέους με χαμηλές ακαδημαϊκές επιδόσεις, σε νέους που έχουν μικρό ενδιαφέρον για επιλογή σταδιοδρομίας και σε νέους οι οποίοι έχουν κακή συμπεριφορά ή είχαν πολλές απουσίες από το σχολείο κατά το προηγούμενο εξάμηνο. Και αφού λοιπόν ολοκληρωθεί και αυτό το βήμα, πάμε στο βήμα 3 που λέγεται το αντίκτυπος. Ουσιαστικά εδώ πέρα πρέπει να περιγράψετε την αλλαγή που θέλετε να πετύχετε μακροπρόθεσμα, το long term impact. Οπότε εδώ πέρα κάποιες συμβουλές τις οποίες μπορείτε να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι καταρχήν πρέπει να σχεδιάσετε τον αντίκτυπο που θέλετε να επιτύχει κάθε ξεχωριστή ομάδα στόχο την οποία έχετε αναγνωρίσει από το προηγούμενο βήμα. Να βεβαιωθείτε ότι ο αντίκτυπος αυτός μπορεί να διαταρρηθεί μακροπρόθεσμα και επίσης θα πρέπει να λάβετε υπόψη ότι ο αντίκτυπος θα πρέπει να είναι κάτι ουσιαστικό ή σημαντικό που η ομάδα στόχου σας θα μπορεί να επιτύχει στο διάστημα των δράσεών σας. Και πάμε να δούμε πώς επέλεξε η One Small Step πώς επέλεξε να ορίσει το βήμα 3. Καθόρισε λοιπόν 3 επίπεδα του αντίκτυπου που ήθελε. Το άμεσο που ήταν η αύξηση της πιθανότητας να παραμείνουν οι νέοι στο σχολείο και να προχωρήσουν επόμενη τάξη. Έμεσο είναι να πετύχουν υψηλότερα επίπεδα εξέλιξης τριτοβάθμια εκπαίδευση και την απασχόληση. Και το κοινοτικό επίπεδο είναι να βελτιωθεί η ευημερία και η κοινωνική κινητικότητα στην περιοχή τους. Και πάμε λοιπόν έτσι στο επόμενο βήμα, όπου είναι το βήμα 4, τα αποτελέσματα. Αυτό λοιπόν το βήμα αφορά περισσότερο τον προσδιορισμό των βραχυπρόθεσμων ελέγχων, δηλαδή το short-term impact. Στο βήμα 3 είχαμε τον μακρυπρόθεσμο αντίκτυπο, εδώ πέρα έχουμε τον βραχυπρόθεσμο αντίκτυπο. Θέλουμε λοιπόν φαίνονται τα ονόματα νέου όταν γράφετε. Δεν χρειάζεται να γράψετε το όνομά σας. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ πέρα λοιπόν κάποιες κατευθυντήριες ερωτήσεις τις οποίες μπορείτε να θέσετε είναι πώς τα αποτελέσματα θα συμβάλλουν στην αλλαγή, τι αλλαγές θα επιφέρουν στην ομάδα στόχου σας όσον αφορά τις γνώσεις ή και τις δεξιότητές τους, τι αλλαγές επίσης θα επιφέρουν στις τάσεις τους και τέλος στις συμπεριφορές τους. Και επίσης, τι θα θέλετε να γνωρίζουν οι ομάδα στόχου σας και τι θα θέλετε να σκέφτονται και να κάνουν διαφορετικά. Καλό θα ήταν ένα tip, ας το πούμε, να καταγράψετε όσα περισσότερα αποτελέσματα μπορείτε. Ίσως να χρησιμοποιήσετε και την τεχνική του καταιγισμού ιδεών εδώ πέρα και στη συνέχεια να δείτε αν κάποια από αυτά τα αποτελέσματα μπορούν να ομαδοποιηθούν. Και επανερχόμαστε στο παράδειγμά μας, στην One Small Step, η οποία όρισε αποτελέσματα με βάση τις γνώσεις, τις δεξιότητες, τις τάσεις και τις συμπεριφορές τους νέους με τους οποίους είχε θέσει ως ομάδα στόχο. Είδε ότι οι νέοι, ήθελε μάλλον η One Small Step οι νέοι να γνωρίζουν περισσότερα για τις επιλογές που έχουν για το μέλλον τους, δηλαδή τόσο για την συνέχεια της εκπαίδευσης αλλά και την επαγγελματική ουσιαδρομία. Ήθελαν επίσης να τους βοηθήσουν να κατανοήσουν καλύτερα άλλους παραγόντες που επηρεάζουν τη ζωή τους και να εκτυπήσουν τα δικά τους δυνατά σημεία. Και τέλος έθεσαν ως προτεραιότητα την ενίσχυση των προσδοκιών, την ενίσχυση της αυτοεκτίμησης και της αυτογνωσίας στους νέους. Πάμε λοιπόν έτσι στο βήμα 5, όπου αυτό το βήμα είναι ένα αρκετά απλό βήμα. Εδώ πέρα θα πρέπει να δηλώσετε τι
κάνετε ή τι σκοπεύετε να κάνετε, έτσι ώστε να πετύχετε τα αποτελέσματα, τα μακροπρόθεσμα και βραχυπρόθεσμα αποτελέσματα που θέλετε να πετύχετε. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε πολλές λεπτομέρειες, αλλά μπορείτε να σκεφτείτε ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά των δράσεων τις οποίες ήδη εκτελείτε, πώς θα μοιάζουν αυτά τα χαρακτηριστικά στο μέλλον, ποιος θα παρέχει στο μέλλον αυτές τις δράσεις και πώς θα κάνετε τους ανθρώπους να μάθουν για εσάς και να συμμετέχουν στις δράσεις σας. Και επανερχόμαστε στο επιτυχημένο, στο πούμε, παράδειγμα της One Small Step. Είδαμε ότι οι μέντορες που απασχολούνται στην One Small Step παρέχουν εβδομαδιαίες ατομικές συνεδρίες καθοδήγησης με νέους. Επίσης, η One Small Step θα ήθελε να διοργανώνει στο μέλλον εκδρομές και άλλες δραστηριότητες και να δείχνει έτσι στους νέους ορίζοντες, νέες ευκαιρίες που μπορεί να τους ενδιαφέρουν για το μέλλον τους. Επίσης, θα ήθελε να παρακολουθεί την πρόοδο των νέων οι οποίοι παρακολουθούν τα προγράμματά τους, να δουν δηλαδή, να πάρουν μάλλον δεδομένα από τα σχολεία τα οποία φοιτούν και επίσης να εμπλέξουν σε αυτή τη διαδικασία και τους ίδιους εκπαιδευτικούς, διοργανώνοντας κοινές συζητήσεις πάνω στο θέμα αυτό. Και επίσης επέλεξε η One Small Step όλες αυτές οι δραστηριότητες να γίνουν στη διάρκεια ενός σχολικού έτους. Αν θα σας σταλεί η παρουσίαση που ρωτάτε, το βίντεο του σημερινού σεμιναρίου θα ανέβει στο σελίδα, στο κανάλι YouTube της IDEC, οπότε θα μπορείτε να έχετε πρόσβαση από εκεί. Και συνεχίζουμε λοιπόν στο βήμα 6, όπου εδώ πέρα το βήμα 6 ονομάζεται μηχανισμοί αλλαγής και ουσιαστικά περιγράφεται πώς θέλετε να συμμετέχουν η ομάδα στόχος σας, οι άνθρωποι δηλαδή που έχετε επιλέξει να επικεντρωθείτε στις δράσεις σας, πώς θέλετε να τις βιώσουν ώστε να γίνουν πιο εφικτά τα αποτελέσματα και ο αντίκτυπος που έχετε αναγνωρίσει σε προηγούμενα στάδια. Αυτό μπορεί να είναι κάτι πολύ απλό, όπως μια απλή δήλωση ότι οι άνθρωποι πρέπει να ακούσουν τις συμβουλές σας για να γίνει η αλλαγή, αλλά μπορεί να είναι και κάτι πιο περίπλοκο, ότι δηλαδή να πείτε ότι θα πρέπει να αισθάνονται ότι οι συμβουλές σας είναι σχετικές με αυτούς και να πιστεύουν ότι είναι κάτι για το οποίο μπορούν να αναλάβουν δράσεις. Βλέπω μου έχετε κάνει ήδη 2 ερωτήσεις. Θέλετε να ξαναβάλω το link, το βάζω τώρα στο chat. Και επίσης αν θα δοθεί πιστοποιητικό παρακολούθηση, θα αποσταλεί αυτόματα μέσω εφαρμογής αύριο. Θα σας ενημερώσω όμως και καλύτερα στο τέλος της σημερινής παρουσίας, σημερινού εργαστηρίου, για να μην χάνουμε λίγο τον ηρμό. Είμαστε λοιπόν στο βήμα 6, στους μηχανισμούς της αλλαγής. Εδώ πέρα κάποιες ερωτήσεις οι οποίες θα μπορούσαν να σας βοηθήσουν να περιγράψετε αυτό το βήμα είναι να αναρωτηθείτε τι θα έκανε πιο αποτελεσματικές στις δράσεις σας, τι το μοναδικό, ξεχωριστό ή το ιδιαίτερο έχει το πρόγραμμα ή η πρωτοβουλία οι δράσεις που έχετε αποφασίσει να κάνετε. Επίσης, τι θέλετε να σκέφτονται, να αισθάνονται ή να κάνουν οι άνθρωποι της ομάδας στόχου σας ενώ βρίσκονται στο πρόγραμμα, δηλαδή ενώ παίρνουν μέρος στις δράσεις τις οποίες οργανώνετε. Ουσιαστικά, δηλαδή, οι μηχανισμοί της αλλαγής σε αυτό το βήμα είναι κάποια μηνύματα που θέλετε να λάβουν οι ενδιαφερόμενοι ή όσοι συμμετέχουν στις δράσεις σας. Και πάμε πάλι στο παράδειγμα του One Small Step. Το One Small Step λοιπόν θέλει οι νέοι της ομάδας στόχου τους να απολαμβάνουν και να συμμετέχουν θετικά στις δραστηριότητες του προγράμματος. Θέλει να είναι πρόθυμοι και ικανοί να μας μιλήσουν για τη ζωή τους, τις δυνάμεις, τις προκλήσεις και τα πράγματα που επηρεάζουν τις μελλοντικές επιλογές τους για απασχόληση και δουλειά. Να αισθάνονται ότι τους ακούνε, ότι τους σέβονται και τους αντιμετωπίζουν ισότιμα ως άτομα.
να αισθάνονται ότι η καριέρα και η ζωή τους έχουν σημασία και ότι έχουν τον έλεγχο. Και τέλος, να αισθάνονται την αίσθηση της πρόοδου και των επιτευγμάτων καθώς παραμένουν και παρακολουθούν το πρόγραμμα. Συγγνώμη, δεν φαίνεται το list, το link. Οκ, συγγνώμη, εγώ έκανα λάθος. Σας το στέλνω τώρα, ελπίζω τώρα να φαίνεται. Ορέστη, μπορεί να επιβεβαιώσει αν φαίνεται. Ναι, φαίνεται. Ωραία, ωραία. Τέλεια. Και συνεχίζουμε λοιπόν με την παρουσίαση και βλέπουμε ότι One Small Step αποφάσισε λοιπόν ότι οι δράσεις της θα πρέπει καταρχήν να είναι προσαρμοσμένες και να εφαρμόζονται με βάση τις πραγματικές ανάγκες της ομάδας στόχου, να ενθαρρύνουν τους ίδιους τους νέους να συμβάλλουν και οι ίδιοι στην ανάπτυξη, την προσωπική τους ανάπτυξη και στην ανάπτυξη της υποστήριξης που λαμβάνουν, να παρέχουν τις δράσεις τους με τρόπο μη απειλητικό και μη επικριτικό, να εμπλέκουν διάφορα μέρη της κοινότητας που θέλουν να υποστηρίξουν τους νέους, δηλαδή να προσπαθήσουν να συμμετέχουν στις δράσεις και επιχειρήσεις από την κοινότητα ή άλλες ομάδες, κάποια ίσως μεγαλύτερα παιδιά που μπορούν να λειτουργήσουν ως πρότυπα, αλλά και εμπειρογνώμονες. Και τέλος, ήθελα να εστιάσουν στον εργασιακό χώρο και στις μελλοντικές επιλογές και σταδιοδρομία που μπορεί να έχουν οι νέοι, ώστε οι δραστηριότητες που οργανώνουν να είναι πιο σχετικές με τις ανάγκες της ομάδας στόχου. Και πάμε λοιπόν στο βήμα 7. Το βήμα 7 ονομάζεται προσδιορισμός αλληλουχίας. Ουσιαστικά αυτό το βήμα μας βοηθάει να βάλουμε τα πράγματα με τη σειρά μου. Να σκεφτούμε δηλαδή μια αλληλουχία, μια σειρά με την οποία μπορεί να προκύψουν τα αποτελέσματα, ο αντίκτυπος και με ποια σειρά θα βάλουμε, ας το πούμε, και τις δράσεις μας προκειμένου να φτάσουμε σε αυτό στον αντίκτυπο, δηλαδή στην αλλαγή που θέλουμε να επιτύχουμε. Γι' αυτό λοιπόν καλό είναι σε αυτό το βήμα να γίνει μια βαθύτερη ανάλυση του πώς θα προκύψει η αλλαγή και ποια μπορεί να είναι η δική σας συνεισφορά. Ενώ όταν βάζουμε τα πράγματα στον πούμε με τη σειρά, μας φαίνεται ίσως και πιο εύκολο να εντοπίσουμε κάποια κενά στο σχεδιασμό μας ή να δούμε κάποιες δραστηριότητες τις οποίες έχουμε ξεχάσει ή κάποιες δραστηριότητες, μπορεί να δούμε ότι κάποιες δραστηριότητες που έχουμε σχεδιάσει θα εταρίζαν καλύτερα σε ένα επόμενο στάδιο ή προηγούμενο στάδιο. Τι ήθελα να πω, πρόκειται λοιπόν περισσότερο αυτό το βήμα για ένα σχεδιασμό ενός λογικού μοτίβου, μιας αλληλουχίας δηλαδή, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητο. Δηλαδή, άμα εντοπίσατε μια αλληλουχία, μπορείτε έτσι να αντιστοιχίσετε και τις δραστηριότητές σας, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι υποχρεωτικό. Μπορεί και να μην εντοπίσετε κάποια προφανή αλληλουχία ή μπορεί μια αλληλουχία να μην έχει νόημα ή ίσως και να μην χρειάζεται, και αυτό εξαρτάται ανάλογα με το πρόγραμμα και τις δράσεις που θέλετε να οργανώσετε. Τώρα πάμε στο παράδειγμα πάλι του One Small Step. Ο οργανισμός λοιπόν βρήκε ένα ευρύ μοτίβο που ήθελε να ακολουθήσουν οι νέοι. Ήθελαν καταρχήν να αισθάνονται ότι τους ακούνε, ότι τους σέβονται και ότι τους αντιμετωπίζουν ισότιμα ως άτομα. Στη συνέχεια ήθελαν οι νέοι να αρχίσουν να εμπιστεύονται τους εθελοντές και τη διαδικασία. Μετά θέλανε οι νέοι να είναι πρόθυμοι και ικανοί να μιλήσουν στον οργανισμό για τη ζωή τους και τα πράγματα που επηρεάζουν τις μελλοντικές τους επιλογές. Το επόμενο ήταν να αρχίσουν να αισθάνονται ότι η καριέρα και η ζωή τους έχουν σημασία και ότι αυτοί έχουν τον έλεγχο. Το επόμενο βήμα είναι να αρχίσουν να απολαμβάνουν και να συμμετέχουν θετικά στα προγράμματα που είχε σχεδιάσει One Small Step.
Και το τελικό στάδιο ήταν να αισθάνονται οι νέοι μια αίσθηση προόδου και επίτευξης καθώς συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Ουσιαστικά δηλαδή αναγνώρισαν ένα μοτίβο, μια ακολουθία που μπορεί να χαρακτηριστεί ως οικοδόμηση εμπιστοσύνης και δέσμευσης όσο από την αρχή που οι νέοι θα ξεκινούσαν τα μαθήματα που διοργάνωνε, τα προγράμματα μόνο που διοργάνωνε η One Small Step, μέχρι να φτάσουν στα επόμενα στάδια της εκπαίδευσης αυτής. Και προχωράμε έτσι στο επόμενο βήμα, είμαστε στο βήμα 8, όπου εδώ πέρα είναι ένα βήμα που σας ζητάει να φτιάξετε ένα διάγραμμα. Ουσιαστικά δηλαδή μπορείτε να φτιάξετε ένα σχεδιάγραμμα, ένα μοτίβο που να αποτυπώνει όλα τα στάδια της θεωρίας αλλαγής που έχετε αναπτύξει μέχρι τώρα. Τώρα, γιατί να το κάνετε αυτό? Καταρχήν, σας βοηθάει να εντοπίσετε αν έχετε παραλείψει κάτι, αν υπάρχει κάποιο κενό, να δείτε αν έχετε ξεχάσει κάτι ή μπορεί να σας βοηθήσει επίσης να δείτε κάποιες διασυνδέσεις μεταξύ δράσεων και αντίκτυπου που μπορεί να μην το είχατε εντοπίσει μέχρι τότε. Και επίσης, σας βοηθάει καλύτερα να αποσαφηνίσετε την σειρά με τα οποία θα επιτευχθούν τα αποτελέσματα, τον αντίκτυπό σας δηλαδή. Και κάτι πολύ απλό είναι ότι αποτελεί ένα πολύ εύχριστο και χρήσιμο εργαλείο επικοινωνίας, δηλαδή μπορείτε με αυτόν τον τρόπο να επικοινωνήσετε το τι θέλετε να κάνετε και το πώς θα το κάνετε σε άλλα μέλη του οργανισμού σας. Τώρα ένα απλό το διάγραμμα, μάλλον αυτό μπορεί να είναι κάτι πολύ απλό, μπορεί δηλαδή να το σχεδιάσετε και μόνοι σας σε ένα χαρτί, ίσως με post-it, αλλά και υπάρχουν και κάποια ειδικά προγράμματα. Υπάρχουν κάποια προγράμματα στον υπολογιστή που μπορεί να χρησιμοποιήσετε, αλλά πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι τα βασικά στοιχεία τα οποία πρέπει να περιλαμβάνουν στο διάγραμμα είναι καταρχήν να φαίνεται ο αντίκτυπος που θέλετε να επιτύχετε, τα αποτελέσματα, δηλαδή τα άμεσα αποτελέσματα, ο άμεσος αντίκτυπος, τα βραχυχρόνια αποτελέσματα, οι μηχανισμοί που θα χρησιμοποιήσετε για να γίνουν αυτά τα αποτελέσματα, καθώς και οι δράσεις τις οποίες σκοπεύετε να κάνετε. Ναι, πολύ σωστά. Το σημερινό εργαστήριο υπάρχει καταγραφή του σημερινού εργαστηρίου, η οποία θα ανέβει στο κανάλι της ITEX στο YouTube. Θα λάβετε ενημερωτικό mail από αύριο και θα σας παραπέμπουμε στο που θα ανέβει το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Και λοιπόν πάμε στο παράδειγμα του βήματος 8 για τη One Small Step. Τι έκανε λοιπόν στην αρχή η One Small Step? Έβαλαν όλες τις δράσεις τους, όλα τα αποτελέσματα, το αντίκτυπο που είχαν σκεφτεί σε σημειωματάρια, σε σημειώματα post-it και άρχισαν να φτιάχνουν λοιπόν ένα πρόχειρο χάρτη. Είδανε λοιπόν ότι κάποια από τις διατυπώσεις από τα προηγούμενα βήματα που είχαν κάνει έπρεπε να βελτιωθούν, ενώ κάποια δεν χρειαζόντουσαν, δεν μπορούσαν δηλαδή να μην τα συμπεριλάβουν. Όταν λοιπόν εξέτασαν το προσχέδιο του διαγράμματος που είχαν φτιάξει πολύ απλά με τα post-it, συνειδητοποίησαν ότι είχαν επικεντρωθεί πολύ στην εξασφάλιση της αρχικής δέσμευσης με τους νέους, αλλά ότι τα μεταγενέστερα στάδια θα μπορούσαν να είναι ισχυρότερα. Αποφάσισαν λοιπόν έτσι ότι έπρεπε να προσθέσουν την παρακολούθηση της πρόοδου, δηλαδή να προσθέσουν μια δραστηριότητα, να παρακολουθούν ουσιαστικά την πρόοδο των νέων καθώς συμμετέχουν στα προγράμματα που υλοποιούν. Και φτάνουμε λοιπόν έτσι στο βήμα 9 που ονομάζεται ενδιαφερόμενα μέρη και παράγοντες ευικτότητας. Στο βήμα αυτό λοιπόν έχετε την ευκαιρία να αναλογιστείτε τους εξωτερικούς παράγοντες που μπορεί να επηρεάσουν τους στόχους και τα πλάνα σας και εδώ πέρα μπορείτε να δείτε πώς αυτοί οι εξωτερικοί παράγοντες μπορούν να βοηθήσουν ή μπορούν να εμποδίσουν τις δράσεις τις οποίες έχετε σχεδιάσει.
Καλό λοιπόν είναι να αναρωτηθείτε σε αυτό το στάδιο τι θα έπρεπε να κάνουν ή να μην κάνουν οι εξωτερικοί παράγοντες, τα άλλα ενδιαφερόμενα μέρη, ώστε να υποστηρίξουν τη θεωρία της αλλαγής σας. Ποιοι παράγοντες υπάρχουν που, οι οποίοι είναι πέραν από τον έλεγχό σας, δεν μπορείτε δηλαδή να τους επηρεάσετε, αλλά αυτοί μπορεί να επηρεάσουν τη θεωρία της αλλαγής σας. Και επίσης θα πρέπει να αναλογιστείτε και κάποιους συγκυριακούς παράγοντες που επίσης ενδέχεται να επηρεάσουν τη θεωρία της αλλαγής σας, όπως τι μπορεί να ενισχύσει ή να εμποδίσει την ομάδα στόχου σας από το να συμμετέχει. Επίσης, τι άλλο μπορεί να βιώνουν, τι άλλο, ποιες άλλες συγκυρίες, δηλαδή την προσωπική ζωή της ομάδας στόχου, μπορεί να επηρεάσει την επιτυχία της δικής σας δράσης. Και βλέπουμε εδώ πέρα το παράδειγμα πάλι της One Small Step. Η αναγνώρισε λοιπόν η One Small Step ότι τα εξωτερικά ενδιαφερόμενα μέρη, οι stakeholders, δηλαδή οι οποίοι επηρεάζουν το έργο, είναι καταρχήν το σχολείο, το οποίο θα έπρεπε και αυτό να υποστηρίζει τους στόχους και τις δράσεις της One Small Step. Επίσης, το σχολείο θα έπρεπε να παρέχει τον κατάλληλο χώρο και τις εγκαταστάσεις ώστε να μπορεί η One Small Step να υλοποιήσει τις δράσεις τις οποίες είχε σκεφτεί. Το σχολείο επίσης θα πρέπει να δώσει στους μαθητές χρόνο από τα μαθήματα για να συμμετάσχουν. Και θα έπρεπε επίσης να μοιραστούν τα δεδομένα με τη One Small Step, τα δεδομένα των επιδόσεων των μαθητών, ώστε να δουν ποιο είναι το αποτέλεσμα των δράσεών τους, αν στοχεύονται σωστά οι νέοι και αν ουσιαστικά λειτουργεί όλο αυτό που κάνουν. Άλλα ενδιαφερόμενα μέλη τα οποία θα έπρεπε τα οποία επηρεάζουν το έργο της One Small Step είναι οι τοπικοί παράγοντες από τους οποίους θα ζητούσε η One Small Step να συνεργαστούν μαζί τους προκειμένου να οργανώσουν επισκέψεις στους χώρους εργασίας και να έχουν την ευκαιρία έτσι οι νέοι της ομάδας στόχου να συνομιλήσουν με αυτούς ή θα μπορούσαν να, να ζητήσουν από τις τοπικές επιχειρήσεις να έρθουν οι ίδιοι οι εκπρόσωποι στα σχολεία και να τους μιλήσουν για τυχόν ευκαιρίες σταδιοδρομίας και για το μέλλον για το μέλλον τους. Και φτάνουμε στο επόμενο βήμα που έκανε Small Small Step. Αναγνώρισε τις εξωτερικές προϋποθέσεις που πρέπει να υπάρχουν. Καταρχήν είναι αναγνώρισε ότι πρέπει να υπάρχουν κατάλληλες ευκαιρίες απασχόλησης και κατάρτισης για τους νέους, τους οποίους στοχεύουν. Θα πρέπει τα κυβερνητικά προγράμματα κατάρτισης και θέσεις μαθητείας να συνεχίσουν να είναι διαθέσιμα και στο μέλλον. Η σχολική υπηρεσία σταδιοδρομίας επίσης να είναι διαθέσιμη στους νέους και να προσφέρει αποτελεσματική υποστήριξη. Επίσης, η One Small Step αναγνώρισε ότι το πρόγραμμά της θα μπορούσε να επηρεαστεί από κάποιες συνθήκες οι οποίες ήταν εκτός του ελέγχου, δεν μπορούσαν να τις ελέγξουν, δηλαδή τα επίπεδα υποστήριξης, ενθάρρυνσης ή αποθάρρυνσης από τις οικογένειες των συμμετεχόντων. Αν υπάρχουν ήδη κάποια πρότυπα καλά ή κακά στη ζωή των νέων οι οποίοι συμμετέχουν στο πρόγραμμα και αν υπάρχει ενθάρρυνση ή αποθάρρυνση από τους συνομιλίκους. Και έτσι λοιπόν φτάνουμε στο τελευταίο βήμα της θεωρίας αλλαγής, το οποίο ονομάζεται υποθέσεις. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα πολύ απλό βήμα, όπου εδώ πέρα θα σας ζητάει η θεωρία να ξαναδείτε όλο το πρόγραμμα, όλα τα βήματα που έχετε ακολουθήσει και να δείτε αν κάπου η θεωρία σας είναι αδύναμη, αν δεν έχει δοκιμαστεί, αν είναι αβέβαιη. Σε αυτό λοιπόν το βήμα κάποιες ενδεικτικές ερωτήσεις τις οποίες μπορείτε να κάνετε είναι καταρχήν για ποιες πτυχές, για ποια βήματα της θεωρίας αλλαγής σας μπορεί να ανησυχείτε, αν μπορείτε πραγματικά να προσεγγίσετε την ομάδα στόχο που έχετε θέσει, αν μπορείτε δηλαδή πραγματικά να έχετε πρόσβαση σε αυτούς, αν μπορείτε πραγματικά
να υλοποιήσετε όλο αυτό που έχει σχεδιάσει, αν είναι κάτι πολύπλοκο, αν είναι πέρα από τις δυνατότητες του οργανισμού σας ή όχι. Αν έχει το ίδιο το προσωπικό σας που θα υλοποιήσει το πρόγραμμα, τις κατάλληλες δεξιότητες και ικανότητες, και αν έχουν τους πόρους και για την υποστήριξη που χρειάζονται. Και τέλος, θα πρέπει να αναρωτηθείτε αν και εσείς, αν και ο ίδιος ο οργανισμός σας διαθέτει τους πόρους προκειμένου να υλοποιήσει το πρόγραμμα που σχεδιάσατε, και αν δεν τους διαθέτει θα πρέπει να σκεφτείτε πώς και αν μπορείτε να τους αποκτήσετε. Και συνεχίζουμε με το παράδειγμα της One Small Step, η οποία εξέτασε τις ακόλουθες υποθέσεις και εντόπισε τις ακόλουθες προκλήσεις σχετικά με τη θεωρία της. Αναγνώρισε ότι οι εθελοντές οι οποίοι απασχολούνται στη One Small Step έχουν τη δυνατότητα να αφιερώσουν επαρκή χρόνο στους νέους. Έχει η One Small Step τη δυνατότητα να υποστηρίξει όλους τους νέους που πληρούν τις προϋποθέσεις. Επίσης, αποφάσισε ότι η υποστήριξη η οποία θέλει να προσφέρει είναι σημαντική για τους νέους, και επίσης διατύπωσε ότι μπορεί να δοθεί επαρκής υποστήριξη και καθοδήγηση ώστε να αυξηθεί η αυτοπεποίθηση των νέων που συμμετέχουν στο πρόγραμμα και έτσι να τους βοηθήσει να έχουν ένα πιο σαφές σχέδιο για το τι πρόκειται να κάνουν αφού τελειώσουν το σχολείο, τόσο σε ακαδημαϊκό επίπεδο ή και σε επαγγελματικό επίπεδο. Και τώρα θα προχωρήσουμε και θα μιλήσουμε για τα ωφέλη χρήσης θεωρίας της αλλαγής, αλλά πριν προχωρήσουμε αυτό το οποίο θα το κάνουμε μετά το διάλειμμα, ήθελα να δω αν έχετε κάποια ερώτηση. Θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε το κουμπάκι Q&A όπως σας έδειξα στην αρχή προκειμένου να γράψετε την ερώτησή σας. Θα περιμένω ακόμα ένα λεπτό για να δω αν έχει κάποιος κάποια ερώτηση. Δεν βλέπω να έχετε γράψει κάτι. Σε κάθε περίπτωση μπορείτε να γράψετε οποιαδήποτε απορία μπορεί να είχατε στα επόμενα 10 λεπτά που θα διαρκέσει το διάλειμμα μας. Οπότε θα κλείσουμε για την ώρα της κάμερας και θα τα πούμε στις 4:10. Σας ευχαριστώ πολύ και αναμένω να σας δω και μετά το διάλειμμα όπου θα έχουμε και το δεύτερο μας quiz. Ποιο είναι το κανάλι της IDEC? Θα σας σταλεί ενημερωτικό email με όλα τα link και για την ιστοσελίδα της IDEC και για την ιστοσελίδα του έργου και για το κανάλι YouTube της IDEC. Ναι. Ποια είναι τα δυνατά σημεία της θεωρίας θα τα δούμε στις επόμενες παρουσιάσεις μόλις επιστρέψουμε από το διάλειμμα. Καλησπέρα. Για όσους ρωτάνε, όχι, δεν χρειάζεται να υπογράψετε κάποιο παρουσιολόγιο. Δεν υπάρχει πρόβλημα να μπήκατε με καθυστέρηση. Οι βεβαιώσεις θα αποσταλούν αυτόματα μέσω προγράμματος σε όσους μπήκανε στο σημερινό εργαστήριο. Σε όσους συνδέθηκαν δηλαδή. Οπότε είναι 4:10 και είμαστε τώρα έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Όπως σας υποσχέθηκα, θα ξεκινήσουμε και αυτό το session με ένα μικρό quiz. Λοιπόν, αυτό το quiz είναι λίγο πιο απλό.
Θα ήθελα να μου απαντήσετε ποιο πιστεύετε ότι είναι το σημαντικότερο όφελος από τη χρήση της θεωρίας αλλαγής. Καταρχήν είναι ενίσχυση της προσαρμοστικότητας και της ευελιξίας, καλύτερη κατανόηση των στόχων, βοήθεια στην αναγνώριση ενδιαφερόμενων μερών stakeholders, παροχή σαφούς πλαισίου υλοποίησης ενός έργου δράσης ή ενέργειας και η διευκόλυνση της λήψης αποφάσεων. Σε αυτό το quiz δεν υπάρχει σωστή ή λάθος απάντηση, απλά θέλω να δω για εσάς ποιο θεωρείτε ότι είναι το σημαντικότερο όφελος το οποίο θα μπορούσε να προσφέρει η θεωρία της αλλαγής όταν προσπαθείτε να φτιάξετε μία στρατηγική για τον οργανισμό σας, προσπαθώντας να δείτε ποιες δράσεις και ενέργειες θα κάνετε. Θα αφήσω ακόμα ένα λεπτό για να προλάβουν να απαντήσουν όλοι σε αυτή την ερώτηση. Έχουμε ήδη 78 απαντήσεις και ανεβαίνουν. Λίγο ακόμα. Θα το κλείσω σε περίπου 30 δευτερόλεπτα. Τέλεια. Ήρθε η ώρα λοιπόν να το κλείσουμε. Ελπίζω τώρα να μπορείτε να δείτε τα αποτελέσματα και στην οθόνη σας. Όπως σας είπα, δεν υπήρχε σωστή ή λάθος απάντηση εδώ. Απλά ήθελα να δω ποια είναι η δική σας γνώμη. Από ό,τι βλέπω, οι περισσότεροι από εσάς, περίπου το 45% δηλαδή, απάντησε ότι το σημαντικότερο όφελος της θεωρίας αλλαγής είναι η παροχή ενός σαφούς πλαισίου υλοποίηση ενός έργου. Μπράβο, έχετε δίκιο, μπορεί να σας βοηθήσει να περιγράψετε με σαφήνεια και με, ας το πούμε, λογική σειρά της δράσης τις οποίες σκοπεύετε να κάνετε στο μέλλον. Και επίσης το 36% από εσάς απάντησε ότι μπορεί να βοηθήσει την ενίσχυση της προσαρμοστικότητας και της ευελιξίας. Επίσης, πολύ σωστό στοιχείο, μπορεί η θεωρία της αλλαγής να βοηθήσει τον οργανισμό σας να προσαρμοστεί πιο εύκολα και με μεγαλύτερη ευελιξία σε νέες καταστάσεις, σχεδιάζοντας τις κατάλληλες δράσεις για να τις αντιμετωπίσετε. Και προχωράμε στη συνέχεια της παρουσίασής μας. Γιατί λοιπόν να διαλέξετε τη θεωρία της αλλαγής, όπου εδώ πέρα θα δούμε και τα δυνατά σημεία, όπως μας ρωτήσατε. Η θεωρία λοιπόν της αλλαγής σας βοηθάει να ορίσετε κάποιους μακροπρόθεσμους αλλά και βραχυπρόθεσμους στόχους, αλλά και παράλληλα με βάση αυτούς να προσδιορίσετε ποιες είναι οι προϋποθέσεις για την υλοποίησή τους. Επίσης, η θεωρία της αλλαγής είναι κάτι απλό και στηρίζεται στην απλή λογική και ουσιαστικά σας βοηθάει να δώσετε τις απαντήσεις για το αν, το πώς και το γιατί μπορεί να λειτουργήσει ή όχι μια παρέμβαση την οποία θέλετε να σχεδιάσετε ή μπορεί και έστω μια μεμονωμένη δράση. Επίσης, αναδεικνύει με μεγαλύτερη σαφήνεια, κάνει μια διάκριση δηλαδή μεταξύ των επιθυμητών, το τι επιθυμείτε να πετύχετε, αλλά και τι πραγματικά θα μπορείτε να πετύχετε. Και επίσης συμβάλλει στη λήψη κέρυων και σωστών αποφάσεων για τις μελλοντικές σας δράσεις. Τώρα με λίγα λόγια, γιατί να χρησιμοποιήσετε τη θεωρία της αλλαγής. Καταρχήν γιατί σας βοηθάει να έχετε ξεκάθαρους στόχους, δηλαδή να ορίσετε τους στόχους σας με σαφήνεια και ακρίβεια με βάση τον αντίκτυπο τον οποίο θέλετε να έχετε την δράση σας. Επίσης σας βοηθάει στον έξυπνο προγραμματισμό των δράσεων, δηλαδή με βάση τον αντίκτυπο καθορίζετε τι δράση θέλετε να κάνετε και επίσης σας βοηθάει να δείτε ποια είναι η λογική σειρά, με ποια σειρά θα γίνουν αυτές οι δράσεις, πώς θα
γίνουν αυτές οι δράσεις, πώς θα εμπλέξετε τους ενδιαφερόμενους στις δράσεις σας κτλ. Επίσης βοηθάει να υπάρχει καλύτερη επικοινωνία μέσα στον ίδιο τον οργανισμό, δηλαδή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη θεωρία της αλλαγής, ιδιαίτερα το βήμα όπου περιγράψαμε με το διάγραμμα, προκειμένου να προωθήσετε στην ομάδα στόχου αλλά και στα άλλα μέλη του οργανισμού στο το τι θέλετε να πετύχετε στο μέλλον. Επίσης βοηθάει στην καλύτερη επικοινωνία μεταξύ των μελών που αξιοποιούν, που σχεδιάζουν τη θεωρία της αλλαγής, μάλλον σχεδιάζουν τις δράσεις μέσω της θεωρίας αλλαγής, διότι πρέπει να υπάρχει μια συζήτηση, διάδραση μεταξύ τους προκειμένου να σχεδιάσουν όλα τα στάδια της θεωρίας. Επίσης, σας βοηθάει να παρακολουθείτε την πρόοδο των δράσεών σας, δηλαδή έχοντας ορίσει τη σειρά με την οποία θα γίνουν τα πράγματα, μπορείτε να βάλετε ας πούμε κάποια τσεκ, κάτι έγινε ή κάτι δεν έχει γίνει ακόμα, να δείτε αν έχετε πιάσει τους βραχυπρόθεσμους στόχους ή όχι. Βοηθάει επίσης στη μάθηση και βελτίωση, δηλαδή σας βοηθάει καταγράφοντας σε όλα τα βήματα καταγράφοντας στα βήματα της θεωρίας αλλαγής, μπορείτε να δείτε και να βελτιώσετε τις ίδιες δράσεις τις οποίες έχετε σχεδιάσει και να βελτιώσετε έτσι τις δράσεις σας ή τους στόχους σας για το μέλλον. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο προσφέρει και ευελιξία στον οργανισμό σας, αλλά και αυξημένη αποτελεσματικότητα των δράσεών σας. Τώρα, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η θεωρία της αλλαγής για τη δημιουργία βιώσιμων στρατηγικών ενσωμάτωσης. Εδώ πέρα θα δούμε πώς μπορεί να αξιοποιήσει ένας οργανισμός επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης τη θεωρία της αλλαγής προκειμένου να φτιάξει, να οργανώσει δράσεις για την καλύτερη συμπερίληψη διάφορων μειονεκτούντων ομάδων, και θα επικεντρωθούμε κυρίως στις μετανάστριες, διότι όπως σας είπα και στην αρχή, το σημερινό σεμινάριο γίνεται στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου Inclusion Talk, που αυτός ήταν και ο κύριος στόχος τους, δηλαδή η συμπερίληψη των μεταναστριών στην εκπαίδευση. Καταρχήν να αναφέρω εδώ ότι η επαγγελματική εκπαίδευση και η κατάρτιση αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο, ας το πούμε, για τη καλύτερη συμπερίληψη των μεταναστών, αλλά όπως θα έχετε παρατηρήσει, μπορεί να μην είναι πάντα προσαρμοσμένο στις ιδιαίτερες ανάγκες ή και τις ιδιαιτερότητες που μπορεί να έχουν οι μετανάστριες. Χρησιμοποιώντας λοιπόν τη θεωρία της αλλαγής, μπορείτε να αξιοποιήσετε αυτή την πρωτότυπη μέθοδο για να δημιουργήσετε καινούργιες στρατηγικές για την καλύτερη συμπερίληψη των μεταναστριών. Στα περισσότερα ιδρύματα επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης εφαρμόζεται μια ενιαία προσέγγιση για την διδασκαλία και την εκπαιδευτική ύλη, όμως με αυτόν τον τρόπο μπορεί να αδικούνται οι δεξιότητες ή οι προοπτικές που έχουν οι μετανάστριες, καθώς και οι ιδιαίτερες εκπαιδευτικές ανάγκες τις οποίες μπορεί να έχουν. Τώρα, η θεωρία της αλλαγής πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι είναι μια συνεργατική μέθοδος. Δηλαδή, μπορεί να σας βοηθήσει να αντιμετωπίσετε ένα πρόβλημα, να σχεδιάσετε δράσεις, αλλά καλό θα ήταν όλες οι δράσεις και όλη η θεωρία της αλλαγής να διαμορφωθεί με τη συμμετοχή τόσο των εκπαιδευτικών ενός οργανισμού, αλλά και των ίδιων της ομάδας στόχους, των ίδιων δηλαδή των μεταναστών. Έτσι είναι σίγουρο ότι θα λάβετε υπόψη σας και τις συγκεκριμένες ανάγκες και τους προσωπικούς στόχους που μπορεί να έχουν οι μετανάστριες.
Και εδώ σας δίνω κάποια παραδείγματα για ερωτήσεις που μπορεί να κάνετε στην ομάδα Στόχος Μετανάστριες κατά την υλοποίηση του βήματος 1 της θεωρίας της αλλαγής, δηλαδή στην ανάλυση κατάστασης, όπου, όπως είπαμε, σε αυτό το βήμα προσπαθείτε να καταλάβετε ποιο είναι το πρόβλημα και να εντοπίσετε συγκεκριμένες ανάγκες, συγκεκριμένες προκλήσεις που μπορεί να αντιμετωπίζει μπορούν να αντιμετωπίζουν μετανάστριες. Τώρα κάποιες ερωτήσεις, παραδείγματος χάρη, που μπορείτε να θέσετε στην ομάδα στόχου σας είναι αν νιώθετε ενσωματωμένες στην ομάδα και στον οργανισμό, αν ναι γιατί ή αν όχι γιατί. Τι θα σας έκανε να νιώθετε πιο ενσωματωμένες, ποια κενά εντοπίζετε αυτή τη στιγμή στον οργανισμό της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, ή τι θα προτείνατε στον οργανισμό εκπαίδευση ώστε να εξασφαλιστεί καλύτερα η συμπερίληψη των μεταναστριών. Επίσης, σημαντικό στοιχείο όταν θέτετε μια στρατηγική για συμπερίληψη είναι να δείτε τον μακροπρόθεσμο αντίκτυπο που μπορεί να έχουν οι δράσεις. Δηλαδή, εδώ πέρα κάποιες κατευθυντήριες ερωτήσεις που μπορείτε να κάνετε είναι ποιες δεξιότητες πέρα από τις βασικές μπορεί να θέλουν να αποκτήσουν μετανάστριες, ποιες δεξιότητες θεωρούν σημαντικοί οι ίδιοι εκπαιδευτικοί, σε τι πιστεύουν οι μετανάστες ότι θα πρέπει να εστιάζει περισσότερο η εκπαίδευση προκειμένου να νιώσουν πιο ενσωματωμένες ή ποιον μακροπρόθεσμο στόχο θα έπρεπε να πετύχουν τα ιδρύματα εκπαίδευσης σχετικά με την συμπερίληψη. Αυτό ήτανε, αυτές οι ερωτήσεις, ενδεικτικές ερωτήσεις αφορούσαν τον μακροπρόθεσμο αντίκτυπο. Τώρα όσον αφορά κάποιες προτινόμενες ερωτήσεις που μπορείτε να κάνετε όταν θέλετε να ορίσετε τον βραχυπρόθεσμο αντίκτυπο, μπορείτε να αναρωτηθείτε ποιες δεξιότητες διαθέτουν ήδη οι μετανάστριες, ποιες δεξιότητες μπορούν να βελτιωθούν, αν υπάρχουν κάποιες δεξιότητες οι οποίες θεωρούν σημαντικές μετανάστριες, αλλά θα έπρεπε να το γνωρίζουν και να γνωρίζουν περισσότερα γι' αυτό οι οργανισμοί της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Και προχωράμε σε κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες θα πρέπει να αναρωτηθείτε όταν σχεδιάζετε τις δράσεις τις οποίες θέλετε να κάνετε. Καταρχήν μπορείτε να αναρωτηθείτε ήδη πόσο συμπεριληπτικός είναι ο οργανισμός μου, τι δράσεις υλοποιούνται σχετικά με τη συμπερίληψη ή τι νέες δράσεις θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν. Αναφορικά με τους ενισχυτικούς παράγοντες, δηλαδή τους παράγοντες οι οποίοι δεν μπορεί να επηρεάσουν θετικά ή αρνητικά την θεωρία της αλλαγής σας και στους οποίους μπορεί να μην έχετε, να μην μπορείτε να τους επηρεάσετε, είναι καταρχήν το επίπεδο υποστήριξης, ενθάρρυνσης ή αποθάρρυνσης μπορεί να έχουν από το συγγενικό τους περιβάλλον και την ίδια τους την οικογένεια. Αν μπορεί να έχουν κάποια ενθάρρυνση ή αποθάρρυνση από αντιπροσώπους δημόσιων φορέων που ασχολούνται με μετανάστες, και αν επίσης οι μετανάστριες συμμετέχουν σε άλλες δραστηριότητες πέραν από την ενασχόλησή τους και την παρακολούθηση των μαθημάτων στον Οργανισμό Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης, οι οποίες αυτές δράσεις να είναι σχετικές με την κοινωνική και επαγγελματική τους συμπερίληψη. Τώρα, ήθελα να σας ενημερώσω ότι με βάση τις αρχές που παρουσιάσαμε και τα βήματα της θεωρίας αλλαγής έχει ήδη γίνει εφαρμογή των βημάτων αυτών σε οργανισμούς επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στους οργανισμούς των εταίρων που συμμετέχουν στο έργο του Inclusion Talk.
Και εδώ θέλω να σας δώσω κάποια παραδείγματα από νέες δράσεις που εφαρμόστηκαν, νέες στρατηγικές που εφαρμόστηκαν για τη συμπερίληψη των μεταναστριών στους οργανισμούς τους. Είδαμε λοιπόν ότι ένας οργανισμός ξεκίνησε να φτιάχνει μεικτές ομάδες εργασίας, δηλαδή προσπάθησε να εντάξει για την υλοποίηση κάποιων εργασιών, να φτιάξει ομάδες οι οποίες περιλάμβαναν και μετανάστες, αλλά και παιδιά τα οποία ήταν από τη χώρα στην οποία εδρεύει ο οργανισμός. Μια άλλη δράση η οποία εφαρμόστηκε είναι ότι σχεδιάστηκαν κάποιες εκστρατείες ευαισθητοποίησης μέσα εντός του οργανισμού για την προώθηση της κατανόησης, της συναίσθησης και της εκτίμησης της διαφορετικότητας. Και ένας άλλος οργανισμός προσπάθησε να προωθήσει πιο ενεργά μια κοινή δέσμευση για σεβασμό, ενσυναίσθηση και κατανόηση προς τους μετανάστες. Τώρα μπορεί να σας τα παρουσίασα όλα ωραία και ρόδινα και να σας είπα τι εύκολο που είναι, αλλά υπάρχουν όμως και κάποιες προκλήσεις όταν εφαρμόζεται τη θεωρία της αλλαγής. Καταρχήν, δεν υπάρχει προβλεψιμότητα, δηλαδή είναι δύσκολο να εφαρμοστεί σε περιβάλλοντα όπου οι μεταβλητές δεν είναι σταθερές και μπορεί να αλλάζουν. Επίσης, μπορεί να αντιμετωπίσετε κάποια αντίσταση στην αλλαγή, δηλαδή η ομάδα στόχου σας μπορεί τελικά να μην αποφασίσει να συμμετέχει στις δράσεις που έχετε εσείς σχεδιάσει. Και τέλος είναι φυσικά οι πόροι, δηλαδή μπορεί ο οργανισμός σας να μην έχει τους κατάλληλους πόρους που χρειάζονται για να υλοποιήσουν ό,τι έχετε σκεφτεί, που μπορεί να είναι είτε χρόνος, είτε ο κατάλληλος προϋπολογισμός, είτε και η εμπειρία ή οι κατάλληλες γνώσεις που χρειάζονται από όσους καλούνται να το υλοποιήσουν. Τώρα, πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις? Καταρχήν, μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με ευελιξία, δηλαδή καλό θα ήταν να αγκαλιάσετε αυτή την αλλαγή που θέλετε να φέρετε και να παραμείνετε όμως ευέλικτοι, δηλαδή να δείτε αν όντως οι στρατηγικές που έχετε σχεδιάσει και αν δείτε ότι κατά την υλοποίησή τους δεν υπάρχει πρόοδος, καλό θα ήταν να τις προσαρμόσετε και να είστε ευέλικτοι και ίσως να τις αλλάξετε με βάση την αντροφοδότηση που θα λάβετε από την ομάδα στόχου ή ανάλογα με τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσετε. Ένα άλλο tip είναι η επικοινωνία και η δέσμευση, δηλαδή καλό θα ήταν να υπάρχει ανοιχτή επικοινωνία μεταξύ σας και της ομάδας στόχους της και καλό θα ήταν να εμπλέξετε όσους σκοπεύετε να απασχολήσετε ή όσους σκοπεύετε να στοχεύσετε από νωρίς τη διαδικασία, έτσι ώστε να αισθάνονται ότι είναι και αυτοί μέρος της αλλαγής και ότι όντως σκοπός σας είναι να αντιμετωπίσετε τις πραγματικές ανάγκες που έχουν. Επίσης, μια άλλη οδηγία που μου δίνουμε είναι η ιεράρχηση των βημάτων, δηλαδή επειδή συνήθως στους οργανισμούς υπάρχουν περιορισμένοι πόροι για να υλοποιήσουν μια στρατηγική, καλό θα ήταν να ιεραρχήσετε και να δείτε ποια είναι τα βήματα, ποια είναι και οι συνδράσεις οι οποίες είναι πιο σημαντικές και μπορεί να έχουν μεγαλύτερο αντίκτυπο και έτσι ας το πούμε, κόψετε όσους μπορεί να είναι πιο δαπανηρές και να έχουν το μικρότερο αντίκτυπο. Και τέλος, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, είναι η εκπαίδευση του προσωπικού, δηλαδή καλό θα ήταν όσοι συμμετέχουν στις δράσεις τις οποίες έχετε εσείς σκεφτεί να κάνετε, να έχουν τις κατάλληλες γνώσεις και αυτές μπορούν να τις αποκτήσουν μέσω εκπαιδευτικών προγραμμάτων που μπορεί να οργανώσετε για το προσωπικό σας, έτσι ώστε να υπάρχει μια καλύτερη κουλτούρα που προάγει τη συμπερίληψη, την κατανόηση και το σεβασμό. Και για τέλος, κάποια σύντομα tips and tricks. Καλό θα ήταν να ξεκινήσετε μια ολοκληρωμένη αξιολόγηση, δηλαδή στην αρχή στο βήμα 1 θεωρίας αλλαγής που την ανάλυση
της κατάστασης, καλό θα ήταν να γίνει μια πλήρης ανάλυση, μια ολοκληρωμένη δηλαδή αξιολόγηση, να υπάρχει συνεργατικός σχεδιασμός, δηλαδή να εμπλέξετε την ομάδα στόχου στην ανάλυση της κατάστασης. Επίσης, καλό θα ήταν να γίνει μια πρώτη πιλωτική εφαρμογή των δράσεων που έχετε σχεδιάσει, δηλαδή να εμπλέξετε στην αρχή μια μικρή ομάδα στόχου, να δείτε πώς προχωράνε οι δράσεις και αν δείτε ότι όλα είναι καλά, μπορείτε να επεκτείνετε τις δράσεις και σε ένα μεγαλύτερο αριθμό συμμετεχόντων. Επίσης, καλό θα ήταν να καθιερώσετε διάβλους επικοινωνίας και μηχανισμούς ανατροφοδότησης και να δημιουργήσετε ομάδες από διάφορα τμήματα του οργανισμού σας ή από διάφορους τομείς του οργανισμού σας. Αυτά λοιπόν από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και να υπενθυμίσω ότι μπορείτε να γράψετε όποια ερώτηση θέλετε στο Q&A, το κουμπάκι που θα βρείτε κάτω δεξιά, και μέχρι να πληκτρολογήσετε τις ερωτήσεις σας μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη παρουσίαση, όπου ο κύριος Χατζιαντονίου θα μας μιλήσει για την ανάπτυξη συστημάτων διαχείρισης διαφορετικότητας και ένταξης. Καλησπέρα και από μένα. Θα μου επιτρέψετε να κάνω share την κάμερα μου. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για συστήματα διαχείρισης διαφορετικότητας και ένταξης. Ουσιαστικά θα μιλήσουμε για το σύστημα διαχείρισης προσωπικού, διαφορετικότητα και ένταξη, το οποίο είναι ένα από τα πρότυπα του ISO και συγκεκριμένα το ISO 3415 του 2019. Το σύστημα αυτό διαχείρισης ουσιαστικά μας λέει ότι η διαφορετικότητα, η ισότητα και η ένταξη είναι ζητήματα που αναδύονται σε πολλές εταιρικές ατζέντες λόγω αυξημένων απαιτήσεων των ενδιαφερομένων μερών, λόγω αυξανόμενου ελέγχου από το κράτος και από τους κοινωνικούς φορείς, και γενικότερα είναι κάτι που οι επιχειρήσεις όλο και περισσότερο έχουν στο νου τους και οι οργανισμοί, καθώς έρευνες δείχνουν ότι οι οργανισμοί που ασπάζονται τη συμπερίληψη έχουν 8 φορές περισσότερες πιθανότητες να επιτύχουν καλύτερα επιχειρηματικά αποτελέσματα. Για τον λόγο αυτό, λοιπόν, ο Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης, ουσιαστικά το λεγόμενο ISO, που έχει έδρα την Ελβετία και μέλη πάνω από 100 εθνικούς φορείς πιστοποίησης, αποφάσισε σε ένα από τα 20.000 διεθνή πρότυπα που έχει να εκδώσει και ένα σύστημα διαχείρισης για την διαφορετικότητα και την ένταξη. Αυτό το ISO λοιπόν που εκδόθηκε το 2021 αποτελείται από κάποια συγκεκριμένα κεφάλαια. Θα τα πω επιγραμματικά και θα συζητήσουμε λίγο αργότερα την έννοια και τη σημασία αυτού του προτύπου. Ο σκοπός, κάποιες παραπομπές, είτε είναι σε διεθνή πρότυπα, είτε είναι σε νομοθεσία, κάποιους όρους και ορισμούς, κάποιες προϋποθέσεις, ποιος έχει την ευθύνη και τη λογοδοσία μέσα στον οργανισμό για την διαφορετικότητα και την ένταξη και τα μέτρα που τηρούνται, το πλαίσιο λειτουργίας του οργανισμού πάνω σε στη διαφορετικότητα και την ένταξη, η κουλτούρα, ο κύκλος ζωής της διαχείρισης του ανθρώπινου δυναμικού μέσα στον οργανισμό, πώς το χειριζόμαστε με βάση τις υπηρεσίες και τα προϊόντα που παρέχουμε και το σχεδιασμό, την ανάπτυξη και την παράδοση αυτών με βάση τη διαφορετικότητα και την ένταξη. Ποιες είναι οι σχέσεις με τους προμηθευτές και όλη την εφοδιαστική αλυσίδα μιας υπηρεσίας ή ενός προϊόντος του οργανισμού που έχουμε, και ποιες είναι οι σχέσεις εξωτερικές με όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη που διέπουν τον οργανισμό μας. Οι αρχές της διαχείρισης της διαφορετικότητας, της ισότητας και ένταξης, όπως γνωρίζετε, είναι η ευθύνη και η λογοδοσία, το πλαίσιο της διαφορετικότητας, η κουλτούρα, όπως είπαμε πριν, ο κύκλος ζωής
και όλα αυτά που αναλύσαμε, που σας είπα λίγο νωρίτερα. Εδώ το βλέπετε και σε ένα σχέδιο του συστήματος. Όλα αυτά συντελούν ένα σύστημα διαχείρισης με βάση το κύκλο του Deming, όπως λέμε στην ορολογία μας, όπου γίνονται κάποιες ενέργειες, γίνεται ο σχεδιασμός, η εφαρμογή αυτών των ενεργειών, η μέτρηση των αποτελεσμάτων και ξανά περαιτέρω ενέργειες για τη συνεχή μας βελτίωση. Ουσιαστικά λοιπόν οι οργανισμοί που θέλουν να στήσουν ένα σύστημα διαχείρισης διαφορετικότητας και ένταξης τηρούν δράσεις και μέτρα όπου βοηθούν στην ένταξη των ατόμων που είναι με κάποια διαφορετικότητα και θέλουν να προωθήσουν την ισότητα και την διαφορετικότητα και την ένταξη μέσα στον οργανισμό. Ουσιαστικά δεν θα μιλήσω για αυτή τη διάρθρωση του συστήματος. Τα πρώτα 4 κεφάλαια είναι καθαρά υποτυπώδη. Ουσιαστικά έχουμε το κεφάλαιο 5 που είναι η ανώτατη διοίκηση, όπου έχουν την ευθύνη και τη λογοδοσία του οργανισμού. Ουσιαστικά υπάρχει μια ομάδα ατόμων που διευθύνουν και ελέγχουν τον οργανισμό και ορίζουν και παρακολουθούν την πολιτική, τους στόχους του οργανισμού για τη διαφορετικότητα, την ισότητα και την ένταξη. Διασφαλίζουν ότι όλο αυτό το σύστημα εφαρμόζεται αποτελεσματικά, παρακινούν, καθοδηγούν και υποστηρίζουν το προσωπικό και βέβαια υποστηρίζουν και το υπόλοιπο προσωπικό για να έχει ηγετικό ρόλο και αρμοδιότητες πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Έτσι, περνάμε στο κομμάτι του πλαίσιου λειτουργίας, όπου ουσιαστικά ο οργανισμός θα βγάλει κάποιες στρατηγικές που θα υποστηρίζουν τον οργανισμό αυτόν, ώστε να καθορίσουν δράσεις και μέτρα για την διαφορετικότητα, την ισότητα και την ένταξη των ατόμων μέσα στον οργανισμό. Και βεβαίως μετά πρέπει να γίνει το έλεγχος αυτών των αποτελεσμάτων σε κάθε φάση. Ουσιαστικά λοιπόν σε αυτό το σύστημα διαχείρισης, για κάθε επόμενο κεφάλαιο πρέπει να γίνονται κάποιες δράσεις, κάποια μέτρα και να μετράται μετά η αποδοτικότητά τους. Αυτό το σύστημα έχει 11 κεφάλαια, μιλήσαμε από τα προηγούμενα. Στο κεφάλαιο 7 μιλάμε για την κουλτούρα της ένταξης. Εδώ θα πρέπει ο οργανισμός να φτιάξει κάποιες πολιτικές και να κάνει κάποιες συγκεκριμένες δράσεις και κάποια μέτρα για την ένταξη, να βάλει μετρήσιμους στόχους και να ελέγξει τα αποτελέσματα αυτών των δράσεων. Στη συνέχεια, θα πρέπει να υπολογίσει το κύκλο ζωής της διαχείρισης του ανθρώπινου δυναμικού, να κάνει ένα προγραμματισμό αυτού ως προς την διαφορετικότητα και την ένταξη, να κάνει πολιτικές ισότητας και διαχείρισης για τις αποδοχές του προσωπικού αυτού, μέτρα και δράσεις που θα διασφαλίζουν την ισότητα στην πρόσληψη, στην ενσωμάτωση, στην εκπαίδευση και ανάπτυξη των δεξιοτήτων αυτών των ατόμων, στην μέτρηση της απόδοσής τους, στην διάδοχη κατάσταση σε περιπτώσεις διαδοχής θέσεων και βεβαίως στην κινητικότητα του εργατικού δυναμικού και στην πάυση της απασχόλησης. Οπότε πρέπει μέσα από αυτό το σύστημα να καθορίζονται πολιτικές μέτρα και δράσεις που θα προειδάζουν την ισότητα των ατόμων σε όλα τα παραπάνω που αναφέραμε, σε όλο το κύκλο ζωής του ανθρώπινου δυναμικού. Από εκεί και πέρα, εξειδικευμένες δράσεις θα πρέπει να γίνονται και κατά την παροχή υπηρεσιών ή παραγωγή προϊόντων που μπορεί να συμμετέχουν άτομα με διαφορετικότητα. Και θα πρέπει να γίνεται μια διαχείριση ευκαιριών, αλλαγών και κινδύνων, επικοινωνίας και σχεδιασμού, όπου θα πρέπει να συμπεριλαμβάνονται όλα αυτά τα άτομα, όπως είπαμε, με κάποιες δράσεις και μέτρα που θα θεσπίσει ο οργανισμός. Στη συνέχεια θα πρέπει ο οργανισμός, με βάση το σύστημα διαχείρισης,
να έχει κάποιες κατάλληλες πολιτικές και να ελέγχει τις σχέσεις των προμηθευτών και της εφοδιαστικής αλυσίδας με την κουλτούρα της ισότητας, της διαφορετικότητας και της ένταξης. Ουσιαστικά λοιπόν θα πρέπει να γίνεται μια δέουσα επιμέλεια των εξωτερικών μερών, ένας έλεγχος, ενημέρωση και δέσμευση απαιτήσεων και υποχρεώσεων ως προς την διαφορετικότητα, την ισότητα και την ένταξη. Ουσιαστικά θα πρέπει να αναφέρουν στους συνεργάτες των οργανισμών ότι θα πρέπει και εκείνοι με κάποιο τρόπο να δεσμεύονται ως προς την συμπερίληψη των ατόμων, τη διαφορετικότητα. Και τέλος, εκτός από τους προμηθευτές, θα πρέπει να υπάρχουν και σχέσεις με γενικότερα τα εξωτερικά ενδιαφερόμενα μέρη. Ουσιαστικά είναι άτομα και οργανισμοί που συμμετέχουν στο έργο ή των οποίων τα συμφέροντα μπορούν να επηρεάζουν θετικά ή αρνητικά από το αποτέλεσμα του έργου του οργανισμού. Είτε είναι συνεργάτες, προσωπικό, όταν μιλάμε για εξωτερικά ενδιαφέροντα μέρη, μπορεί να είναι κοινωνία γύρω από τον οργανισμό, άλλοι διάφοροι συνεργάτες, το κράτος, τελικοί χρήστες προϊόντων κλπ. Αυτή είναι μια περίληψη του συστήματος διαχείρισης διαφορετικότητας και ένταξης. Από εκεί πέρα θα ήθελα να αναφέρω και κάποια πράγματα για τη χάρτη διαφορετικότητας, η οποία είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την προώθηση της διαφορετικότητας στις επιχειρήσεις. Στην Ελλάδα ξεκίνησε το 2019 και είναι υπεύθυνο το ΚΕΑΝ, το Κύτταρο Εναλλακτικών Αναζητήσεων των Νέων. Αυτό έχει θεσπίσει 6 πυλώνες της διαφορετικότητας. Με συγχωρείτε. Το φύλο, την ηλικία, τη φυλή, την αναπηρία, την εθνική ή εθνοτική καταγωγή και το σεξουαλικό προσανατολισμό. Αυτή η χάρτα υπογράφεται από διάφορους οργανισμούς, φορείς και επιχειρήσεις και δεσμεύονται για δράσεις σε αυτούς τους πυλώνες. Οπότε ένα νέο σχήμα που θα κυκλοφορήσει το επόμενο διάστημα είναι και αυτό που συνδυάζει το ISO 3415 που αναφέραμε μαζί με την χάρτα διαφορετικότητας, συνδυασμένο ώστε να δώσει ένα πρότυπο αρχών και οδηγιών με έμφαση στο HR και συνεχής βελτίωση, παράλληλα με δεσμεύσεις, εκπαίδευση και δράσεις και εργαλεία για το προσωπικό των οργανισμών που θέλουν να ευαισθητοποιηθούν ως προς τη διαφορετικότητα, την ισότητα και την ένταξη. Και βεβαίως, αφού μιλάμε για Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν μπορούμε να μην σημειώσουμε εδώ ότι τα συστήματα διαχείρισης διαφορετικότητας και ένταξης προωθούν κάποιους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης της Ευρώπης και συγκεκριμένα το gender equality, το decent work and economic growth, το industry innovation and infrastructure, το reduce inequities και το partnerships for the goals. Αυτά ελπίζω να μην σας κούρασα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για οποιαδήποτε ερώτηση είμαι στη διάθεσή σου. Ευχαριστούμε πολύ, Γρηγόρη. Επαναλαμβάνω ότι ό,τι ερωτήσεις έχετε μπορείτε να τις γράψετε στο κουτάκι Q&A που θα βρείτε κάτω δεξιά στην οθόνη σας. Και προχωράμε στη τελευταία παρουσίαση για σήμερα από τον κύριο Νταγιάντα. Ποια είναι η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης για την καλλιέργεια των ψηφιακών δεξιοτήτων των σπουδαστών επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Καλησπέρα λοιπόν και από εμένα. Ονομάζομαι ο Ρέσης Νταγιάντας και είμαι συνάδελφος της Νεφέλης και του Γρηγόρη στην IDEC και είμαι εδώ καταρχάς όχι για να σας κουράσω, θα είμαι όσο γίνεται πιο σύντομος και to the point, ώστε να μην παραβούμε και το χρονοδιάγραμμα, αλλά θα είμαστε ταυτόχρονα αποτελεσματικοί. Σε πρώτη φάση, το πρώτο βήμα στην ψηφιακή μετάβαση είναι το share screen. Οπότε, θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα project, ένα καινούριο εκπαιδευτικό project, στο οποίο συμμετέχει η IDEC και το οποίο ονομάζεται Predict, όπου τα 3 τελευταία γράμματα του τίτλου είναι ουσιαστικά το ICT κρυμμένο μέσα στον τίτλο. Και αυτό διότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ με το ICT και με την τεχνητή νοημοσύνη.
Ο πλήρης τίτλος του είναι Jobs of the Future with AI for VET Inclusion. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο διεξάγεται στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας Erasmus+, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είμαι βέβαιος ότι πολλοί από εσάς ήδη θα γνωρίζετε τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Πρόκειται για εκπαιδευτικά προγράμματα που συγχρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα οποία καλύπτουν μια τεράστια πληθώρα θεματικών, αλλά έχουν ένα κοινό και πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, το γεγονός ότι είναι δωρεάν. Όλα τα τελικά αποτελέσματα αυτών των προγραμμάτων, τα υλικά τους και οτιδήποτε άλλο, είναι δωρεάν για όσους ενδιαφέρονται. Το συγκεκριμένο λοιπόν πρόγραμμα, πριν μιλήσουμε για την ιδέα του καθ' αυτή, είναι μια σύμπραξη από 5 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επικεφαλής είναι η Πορτογαλία και συγκεκριμένα το Πολυτεχνικό Ινστιτούτο του Σανταρέμ στην Πορτογαλία, που έχει αναλάβει τον συντονισμό του όλου προγράμματος. Έχουμε επίσης τον εκπαιδευτικό οργανισμό Enture από την Εστονία, τον επίσης εκπαιδευτικό οργανισμό SIPCON από την αγαπημένη μας Κύπρο, το Ινστιτούτο ICCV από τη Ρουμανία και την Ελλάδα την εκπροσωπεί φυσικά η IDEC ΑΕ. Τι πρόκειται λοιπόν να αναπτυχθεί στο συγκεκριμένο έργο, το οποίο κάνει το μεγαλύτερο focus του στην επαγγελματική εκπαίδευση. Σε αυτό που λέμε επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση ΕΕΚ. Γνωστό ακρονημιακά και στα αγγλικά ως VET, θα το αποκαλούμε έτσι από εδώ και πέρα. Οπότε θα ήθελα να πω ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα θέλει να παρέχει πλήρεις εκπαιδευτικές λύσεις για όσους συμμετέχουν στην ΕΕΚ, είτε σαν σπουδαστές είτε σαν καθηγητές. Ο σκοπός του είναι να εντάξει το ψηφιακό στοιχείο, το στοιχείο της ψηφιακής καινοτομίας και συμπεριλαμβανομένο της τεχνητής νοημοσύνης, των πράσινων πρακτικών και της επαυξημένης πραγματικότητας και της εικονικής πραγματικότητας, θα δούμε όλα αυτά αναλυτικά στην ΕΕΚ. Με απότερο στόχο, ίσως τον μεγαλύτερο στόχο που έχουν όλοι οι σπουδαστές της ΕΕΚ, την ανέβρεση εργασίας. Είμαι σπουδαστής ΕΕΚ, σπουδαστής επαγγελματικής εκπαίδευσης σε κάποιο ΙΕΚ, για παράδειγμα. Πώς μπορώ, αξιοποιώντας τα εργαλεία τα οποία υπάρχουν διαθέσιμα τη σήμερον ημέρα, είτε έχουν να κάνουν με τεχνητή νοημοσύνη, είτε έχουν να κάνουν με πράσινες δεξιότητες, είτε έχουν να κάνουν με αυξημένη πραγματικότητα, διάφορα πρωτότυπα εργαλεία και μεθόδους, ώστε και να αυξήσω το βιογραφικό μου, να το αναβαθμίσω και να μπορέσω να βρω και νωρίτερα και γρηγορότερα μία δουλειά στον τομέα που επιθυμώ, ανεξάρτητα από το ποιος ακριβώς είναι αυτός ο τομέας. Όμως δεν επικεντρώνεται μόνο στους μαθητές το πρόγραμμα, επικεντρώνεται επίσης και στους εκπαιδευτικούς, ώστε να μπορέσουν να ενσωματώσουν τα εργαλεία τα οποία θα κάνει highlight το πρόγραμμα στις εκπαιδεύσεις τους, στα μαθήματα, στα curriculum τους, ώστε να κάνουν τους φοιτητές τους να μάθουν τα συγκεκριμένα εργαλεία, πώς να τα χρησιμοποιούν και πώς να τα εντάξουν στην εργασιακή τους αναζήτηση, ώστε να έχουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Είναι δηλαδή μια αλυσίδα που ξεκινάει από το project, πηγαίνει στον καθηγητή, τελικά στον φοιτητή και από εκεί και πέρα μακάρι και ο φοιτητής να καταφέρει, χάρη σε αυτά τα ψηφιακά εργαλεία, να εισαχθεί με επιτυχία στην αγορά εργασίας. Το πρόγραμμα θα έχει ουσιαστικά 4 προϊόντα, τα λεγόμενα αποτελέσματα, όπως τα λέμε στην αργό του Erasmus+, και τα οποία αναφέρονται στους πυλώνες τους οποίους σας προανέφερα. Έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο κάνει focus στις πράσινες δεξιότητες. Στην σημερινή εποχή και με την κλιματική κρίση και με όλο αυτό το καταπληκτικό πράγμα που γίνεται με το περιβάλλον, είναι πιο επίγον από ποτέ ο νέος εργαζόμενος, ο μελλοντικός εργαζόμενος και αυτός που θα βγει στην αγορά εργασίας, ανεξάρτητα από το τι ακριβώς τομέα θα ακολουθήσει, να ξέρει ποιες είναι οι πράσινες πρακτικές του συγκεκριμένου τομέα. Πώς μπορεί να κάνει την δουλειά του, αλλά ταυτόχρονα
να μην επιβαρύνει το περιβάλλον. Πώς μπορεί μέσα από τη δουλειά του να προωθήσει την πράσινη πολιτική και τις πράσινες ιδέες στην πράξη. Σε αυτό κάνει focus το πρώτο αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα έχουμε το δεύτερο αποτέλεσμα, το οποίο θα δημιουργήσει ένα πρότυπο μαθήματος και μια πλατφόρμα ηλεκτρονικής κατάρτισης. Τι θα βρούμε εκεί πέρα? Εκεί πέρα είναι που θα παίξει κεντρικό ρόλο το Artificial Intelligence, η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία έχει μπει με πάρα πολύ φόρα στις ζωές μας σήμερα. Φυσικά μιλάμε, ένα κομμάτι πολύ γνωστό είναι το ChatGPT, αλλά πέραν αυτού υπάρχουν και άλλες μέθοδοι τεχνητής νοημοσύνης και εδώ πέρα γίνεται το εξής focus σε αυτή την πλατφόρμα. Το πώς μπορούν και οι καθηγητές και οι φοιτητές της επαγγελματικής εκπαίδευσης να χρησιμοποιήσουν εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης προς όφελός τους. Πώς μέσω της τεχνητής νοημοσύνης να κάνουν το μάθημά τους καλύτερο. Πώς να βρουν πιο εύκολα δουλειά μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Πώς να κάνουν ένα καλύτερο βιογραφικό κτλ. Το τρίτο αποτέλεσμα είναι το λεγόμενο Fab Lab, με τον πολύ fabulous τίτλο, που έχει να κάνει με πρακτικές για την ένταξη στην αγορά εργασίας. Εδώ πέρα είναι λίγο πιο παραδοσιακά τα πράγματα. Up-to-date μέθοδοι και πρακτικές, προκειμένου να μπορέσει κάποιος να ενταχθεί καλύτερα στην αγορά εργασίας. Είναι κομμάτι όλου αυτού του μπουφέ, όλου αυτού του πακέτου για την ΕΕΚ, ώστε οι φοιτητές, έχοντας λάβει γνώσεις από τα προαναφερθέντα εργαλεία, μετά πώς θα κάνουμε αυτά πράξη, πώς πηγαίνουμε από τη σχολή στη δουλειά, από το φοιτητής στο εργαζόμενος και στο επαγγελματίας. Οπότε, εδώ πέρα, επίσης, το τρίτο αποτέλεσμα θα δοθεί και έμφαση στα λεγόμενα VR και AR, θα τα δούμε αργότερα. Και τέλος, όλα αυτά τα οποία τα προαναφέραμε θα συμπτυχθούν και με βάση την εμπειρία που θα έχουμε από το τρέξιμο του προγράμματος σε ένα σύνολο μεθοδολογικών και παιδαγωγικών κατευθυντήρων γραμμών. Δηλαδή, κάποια πολύ σύντομα έγγραφα, να το πω έτσι, που θα απευθύνονται κυρίως εκπαιδευτικούς για το συγκεκριμένο κεφάλαιο, αποτέλεσμα του έργου και θα λέει πως όλα τα παραπάνω μπορούν με εύκολο και γρήγορο τρόπο να τα εφαρμόσουν στα προγράμματα σπουδών τους. Και όλο αυτό θα συνοδευτεί με κάποιες εκπαιδευτικές δραστηριότητες επιμόρφωσης καθηγητών και φοιτητών της ΕΚ, ώστε όλο αυτό το υπέροχο μπουφέ του έργου να δούμε πώς εφαρμόζεται στην πράξη. Λοιπόν, οπότε θα προχωρήσουμε λίγο πιο αναλυτικά για το κάθε κομμάτι. Το πρώτο κομμάτι, όπως είπα, είναι τα πράσινα ψηφιακά εργαλεία για καινοτόμες θέσεις εργασίας. Όταν λέμε καινοτόμες θέσεις εργασίας, εννοούμε τις θέσεις εργασίας οι οποίες όπως προανέφερα, δεν έχουν να κάνουν μόνο με την επαγγελματική κατάρτιση, με την απλή στιγμή και στήρα υλοποίηση των επαγγελματικών καθηκόντων, αλλά συνοδεύονται από πράσινη συνείδηση και πράσινες πρακτικές ανεξαρτήτως επαγγέλματος. Κάθε σχεδόν επάγγελμα τη σήμερα ημέρα μπορεί να συνοδευτεί από πρακτικές οι οποίες θα συνδράμουν σε αυτό που λέμε οικολογικό αποτύπωμα και οικολογική συνείδηση. Είναι τη σήμερα ημέρα ένα skill, μια ικανότητα η οποία είναι πάρα πολύ επίκαιρη και πάρα πολύ hot, θα λέγαμε. Υπάρχουν όλοι και περισσότεροι εργοδότες που πλέον θεωρούν ως μεγάλη αναβάθμιση στο βιογραφικό των υπάρχουν αυτές οι πράσινες δεξιότητες. Για την ακρίβεια, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει δημιουργήσει το λεγόμενο Green Comp Framework, πάνω στο οποίο θα βασιστεί πολύ το συγκεκριμένο project, που έχει να κάνει με το ποιες πράσινες δεξιότητες είναι οι πιο κέρυες και πιο σημαντικές για τον σημερινό εργαζόμενο Ευρωπαίο τη σήμερον ημέρα. Το συγκεκριμένο λοιπόν πακέτο του προγράμματος μέσω ψηφιακής εργαλειοθήκης, μοντέλων εκτίμησης και αξιολόγησης διαφόρων πολυμέσων και ενός ψηφιακού εγχειριδίου με βέλτιστες πρακτικές θα καθοδηγήσει τόσο τους καθηγητές όσο και τους φοιτητές της επαγγελματικής εκπαίδευσης στην ανάπτυξη των ψηφιακών τους δεξιοτήτων. Και στο δεύτερο αποτέλεσμα του προγράμματος έχουμε μεγαλύτερο focus στις ψηφιακές δεξιότητες, μεταξύ των οποίων, όπως είπα, θα παίξει και πολύ μεγάλο ρόλο η τεχνητή νοημοσύνη. Ακόμα μια πολύ hot λίστα ικανοτήτων που τη σήμερον ημέρα είναι πάρα πολύ σημαντική τόσο για την πανεπιστημιακή εκπαίδευση όσο
όσο και τον εργασιακό βίο. Πλέον το ακρονίμιο AI μπαίνει παντού. Το ακρονίμιο AI έχει γίνει το απόλυτο trend. Τελευταία το βλέπεις παντού, το βλέπεις σε προϊόντα, σε δημοσιεύσεις, σε διαφημίσεις, τα πάντα. Είναι κάτι σαν το αντίστοιχο 2000 που υπήρχε τότε στη μετάβαση από το 99 στο 2000, που όλα παίρνανε το επίθεμα 2000 στον τίτλο τους. Έτσι και σήμερα το AI έχει έρθει για να μείνει, για τα καλά, και μιλάμε για εργαλεία τα οποία μπορούν να κάνουν την ζωή του ψ επαγγελματία ή φοιτητή πάρα πολύ ευκολότερη, εφόσον θα χρησιμοποιηθούν με σωστό τρόπο, τόσο στις σπουδές όσο και στην εργασία. Οπότε, στο πλαίσιο του Predict θα υπάρξει περιεχόμενο, ηλεκτρονικά μαθήματα και εκπαιδευτικό υλικό σχετικά με την σωστή, ορθή και αποτελεσματική χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στον χώρο της επαγγελματικής εκπαίδευσης. Είτε μιλάμε για καθηγητές, είτε μιλάμε για φοιτητές. Πρακτικές, στρατηγικές, εργαλεία και εφαρμογές AI που μπορούν να κάνουν τη ζωή και το έργο όλων καλύτερη. Λοιπόν, και προχωράμε στο τρίτο κομμάτι, το οποίο είναι το Fab Lab, όπως είπαμε, το οποίο επεκτείνει ουσιαστικά τον κύκλο της ψηφιακής διδασκαλίας που κάνει το προηγούμενο πακέτο, και εδώ πέρα κάνουμε ένα focus στα 3D περιβάλλοντα και στο AR, τις λεγόμενες εφαρμογές ψηφιακής και επαυξημένης πραγματικότητας. Είναι επίσης ένα είδος τεχνολογίας, ένα καινούριο είδος εφαρμογών, το οποίο ουσιαστικά, για όσους δεν είσαστε familiar με το συγκεκριμένο όρο, έχει να κάνει είτε με τη χρήση εικονικής πραγματικότητας, τα λεγόμενα VR, αυτά τα υπέροχα γυαλάκια που βάζουμε για να πλοηγηθούμε σε περιβάλλοντα VR, είτε έχουν να κάνουν με το AR, Augmented Reality, δηλαδή ένα πάντρεμα και ένα συνδυασμός πραγματικής ζωής και ψηφιακού κόσμου μαζί. Τι είναι, ας πούμε, ένα AR? Ένα AR είναι, ας πούμε, τα QR codes. Κάτι το οποίο μπορεί να βρεθεί στον υλικό κόσμο και παρόλα αυτά αλληλεπιδράει με τον ψηφιακό. Το σκανάρουμε δηλαδή με το κινητό μας. Είναι ένας τεράστιος τομέας, ο οποίος έχει πάρα πολύ μεγάλες προοπτικές εξέλιξης και ενσωμάτωσης και στην πανεπιστημιακή εκπαίδευση και σε διάφορα επαγγέλματα. Οπότε, στο συγκεκριμένο μέρος του προγράμματος κάνουμε ένα ιδιαίτερο focus στις τεχνολογίες επαυξημένης πραγματικότητας και της διάστατης πραγματικότητας. Πώς αυτό απευθύνεται κυρίως σε καθηγητές, πώς μπορούν μέσω εργαλείων 3D μοντέλων και μέσω εργαλείων επαυξημένης πραγματικότητας να κάνουν τα μαθήματά τους καλύτερα, να κάνουν τα μαθήματά τους πιο interactive, πιο ενδιαφέροντα και πιο αποτελεσματικά για τον φοιτητή, και φυσικά να μεταλαμπαδεύσουν στους φοιτητές την χρήση των συγκεκριμένων εργαλείων και πώς μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν προς όφελός τους όταν πρόκειται να βγουν στην αγορά εργασίας, πώς μπορούν να αυξήσουν τις ικανότητές τους, τις ψηφιακές ή επαγγελματικές ικανότητες μέσω εργαλείων 3D και AR. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολλά τέτοια εργαλεία που είναι για επαγγελματική εκπαίδευση σε 3D και σε εικονικά περιβάλλοντα, π.χ. για τους μάγειρες. Δηλαδή, έχω δει εργαλεία που μπαίνει σε μια VR κουζίνα και είναι κυριολεκτικά δεξιά το τηγάνι, αριστερά η κατσαρόλα, μπροστά η ψιστιά, δεν ξέρω εγώ τι, και μπορείς στην πράξη, κινώντας τα χέρια σου στην πραγματικότητα, να κάνεις εκπαίδευση στο επάγγελμα που θέλεις να κάνεις. Αυτό ήταν ένα εντελώς τυχαίο παράδειγμα. Υπάρχουν δεκάδες άλλα παραδείγματα εκεί έξω και το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το Predict, θα δώσει τα φώτα για το ποια εργαλεία είναι διαθέσιμα εκεί έξω. Λοιπόν, και τέλος, last but not least, μεθοδολογικές και παιδαγωγικές κατευθυντήριες γραμμές. Εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με μια σύμπτυξη, ένα wrap-up, θα έλεγα, όλων όσων θα έχουν αναπτυχθεί μέχρι τότε στο project, όλα αυτά δηλαδή που προαναφέραμε, και θα απευθύνονται και πάλι κυρίως στους καθηγητές σχετικά με το πώς όλα αυτά, τις πράσινες πρακτικές, το Artificial Intelligence, το 3D και το AR, πώς μπορούν σε ένα ωραίο πακετάκι να τα φτιάξουν και να τα βάλουν κομμάτι αναπόσπαστο της εκπαιδευτικής τους διαδικασίας και πώς να τα μεταλαμπαδεύσουν στους φοιτητές τους και πώς κατ' επέκταση αυτοί οι φοιτητές μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν υπέρ τους για να βρουν δουλειά και να διαπρέψουν στον επαγγελματικό τους
χώρο. Λοιπόν, συμπληρωματικά, πέρα από αυτά τα κύρια εκπαιδευτικά προϊόντα τα οποία σας ανέφερα, όλα αυτά καταρχάς θα είναι διαθέσιμα διαδικτυακά στην επίσημη ιστοσελίδα του προγράμματος που θα σας τη δείξω στο τέλος, τη διεύθυνση, το QR για να πάτε στη διεύθυνσή της, είπαμε, αυξημένη πραγματικότητα, QR. Και μπορείτε εκεί πέρα να δείτε όταν αναπτυχθεί το υλικό το πλήρες, κάτι το οποίο αναμένεται εντός του επόμενου έτους, σταδιακά, και να τα κατεβάσετε και να τα χρησιμοποιήσετε δωρεάν στα μαθήματά σας με τους φοιτητές σας, ό,τι θέλετε, χωρίς κανέναν περιορισμό. Πέρα λοιπόν από αυτά τα μαθησιακά υλικά, θα έχουμε και κάποια real life events, κάποιες συνόδους κορυφής, όπως μας αρέσει να τις αποκαλούμε έτσι με πολύ στόμφο στο πρόγραμμα. Η μία από αυτές θα γίνει στο Ταλίν της Εστονίας, τον Μάρτιο του 2024, όπου θα υπάρξει ένα συνέδριο σχετικά με τα ψηφιακά επαγγέλματα με εκπροσώπους της ΕΕΚ, τόσο καθηγητές όσο και φοιτητές, με σκοπό το networking, την ανταλλαγή καλών πρακτικών και την παροχή feedback, και όλα αυτά θα ενσωματωθούν στο μαθησιακό υλικό του προγράμματος. Επίσης, θα έχουμε μία ακόμα σύνοδο κορυφής, η οποία έχει να κάνει με την ανάπτυξη της ΕΕΚ, τις μελλοντικές θέσεις εργασίας και την επανακατάρτιση, ένα επίσης πάρα πολύ hot θέμα στην επαγγελματική εκπαίδευση. Αυτή θα γίνει στο Σάντα-Ρέμ της Πορτογαλίας, εκεί όπου βρίσκεται ο επικεφαλής του προγράμματος, το 2025 με το καλό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα έχουμε και κάποια προγράμματα κατάρτισης, κάποια εργαστήρια δηλαδή που θα είναι πρακτικές ασκήσεις πάνω στις διδασκαλίες του προγράμματος. Ένα από αυτά έχει ήδη γίνει, έγινε τον Σεπτέμβριο στον Πειραιά, διοργανώθηκε από την IDEC και είχε κυρίως να κάνει με το Artificial Intelligence. Είχαμε εργαστήρια ChatGPT, εργαστήρια άλλων AI εργαλείων και αφιερώσαμε και ένα κομμάτι στο VR και στο AR. Ήταν ένα πρώτο preview για επαγγελματίες της ΕΚ που ενδιαφέρονταν για το συγκεκριμένο τομέα, οι οποίοι επίσης μας έδωσαν τη γνώμη τους και την άποψή τους, την οπτική τους πάνω σε αυτά τα θέματα, ώστε να τελειοποιήσουμε το εκπαιδευτικό υλικό που φτιάχνουμε τώρα. Ένα ανάλογο πρόγραμμα κατάρτισης θα γίνει στο πανέμορφο Βουκουρέστι της Ρουμανίας. Έχει γίνει ήδη στο πανέμορφο Βουκουρέστι της Ρουμανίας. Από τώρα πρόσφατα τελείωσε στις αρχές Νοεμβρίου και εκεί πέρα είχαμε επίσης ανάλογες θεματικές, πιο εμπλουτισμένες, αλλά πάντα γύρω από το Artificial Intelligence και το AR. Επίσης, μέχρι το τέλος του προγράμματος, μέχρι το 2025 δηλαδή, θα έχουμε μια σειρά διαδικτυακών εργαστηρίων και σεμιναρίων που θα αφορούν καθηγητές και φοιτητές ΕΕΚ και θα έχουν να κάνουν με όλα αυτά που αναφέραμε. Πράσινες δεξιότητες, AI, AR, και θα ενημερώνεστε μέσω των social media και της ιστοσελίδας του project για το πότε θα γίνουν αυτά τα εργαστήρια. Θα σας δείξω όλα τα κανάλια επικοινωνίας εδώ πέρα. Ας κάνουμε λίγο στην πράξη λοιπόν αυτό που λέγαμε για την επαυξημένη πραγματικότητα, αλληλεπίδραση του QR με το κινητό. Όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να σκανάρετε τα συγκεκριμένα QR και να μπείτε στα ηλεκτρονικά κανάλια του project. Μπορείτε και απλά να το κουκλάρετε. Predict Project, κενό IDEC, και θα σας το βγάλει με 100% σιγουριά. Έχουμε website, Facebook, LinkedIn και YouTube. Και εκεί πέρα μπορείτε να ανακαλύψετε ό,τι έχει να κάνει με το πρόγραμμα, να έχετε σε ζωντανό χρόνο ενημέρωση τακτική σχετικά με τις επόμενες δράσεις του προγράμματος, το επόμενο σεμινάριο, το επόμενο εργαστήριο, το ποιο υλικό βγήκε, το ποιο υλικό θα βγει, άλλα ενδιαφέροντα events ή ημερίδες που μπορεί να γίνονται στο πλαίσιο του προγράμματος, το οποίο φυσικά θα παρέχει και τα ανάλογα πιστοποιητικά παρακολούθησης σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και σε περίπτωση που υπάρχει κάποια ερώτηση θα ήμουν πολύ ευτυχής να την ακούσω. Ευχαριστώ και για τις καρδούλες σας. Ορίστε, ευχαριστούμε πολύ.
Υπάρχει μια ερώτηση πολύ ενδιαφέρουσα στο Q&A σχετικά με τα προγράμματα ΕΠΑΛ και τις πράσινες δεξιότητες. Πριν απαντήσουμε όμως σε αυτό, θα ήθελα να, επειδή έχουμε ξεπεράσει το χρόνο του εργαστηρίου, θα ήθελα να παρακαλέσω όσους συμμετέχουν και θα αποχωρήσουν να συμπληρώσουν ένα ερωτηματολόγιο αξιολόγησης, το οποίο θα σας εμφανιστεί αυτόματα στην οθόνη σας με το που κλείσει το σημερινό σεμινάριο και θα σας σταλεί και με email. Επίσης, για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω το ΙΕΚΑ Γλυφάδας και το ΔΙΕΚΑ Γάλλιο που συμφωνήσανε να συμμετέχουν σε εκπαίδευση πάνω στην εφαρμογή της θεωρίας της αλλαγής, η οποία θα διεξαχθεί τον επόμενο μήνα. Και επίσης τα δύο αυτά ΙΕΚ εξέφρασαν και το ενδιαφέρον να λάβουν υποστήριξη από την IDEC προκειμένου να μπορέσουν να ακολουθήσουν τα κατάλληλα βήματα για το σύστημα διαχείρισης ISO που παρουσίασε ο κύριος Χατζιαντονίου. Τώρα, σχετικά λοιπόν με τα προγράμματα σπουδών στο ΕΠΑΛ, θα ήθελα να σας μιλήσω πολύ πολύ σύντομα, γιατί δεν ήταν προγραμματισμένο στο σημερινό σεμινάριο, αλλά να σας δείξω δύο πολύ ενδιαφέροντα ευρωπαϊκά προγράμματα. Το ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα είναι το Go Green, το οποίο έχει φτιάξει ένα μοντέλο μαθητείας για επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση και το οποίο στηρίζεται στην ανάπτυξη των πράσινων δεξιοτήτων. Έχει δημιουργήσει δηλαδή ένα μοντέλο για το πώς μπορεί μια πρακτική άσκηση να βοηθήσει τους σπουδαστές να αποκτήσουν τα πράσινες δεξιότητες σύμφωνα με το ευρωπαϊκό πρότυπο GreenComp, χρησιμοποιώντας κάποιες τεχνικές, χρησιμοποιώντας κάποιες προτινόμενες δραστηριότητες, οι οποίες βασίζονται σε learning outcomes, σε μαθησιακά αποτελέσματα. Τώρα το δεύτερο πρόγραμμα, το οποίο στοχεύει σε επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση και σε πράσινες δεξιότητες, λέγεται PROF, είναι Protection Against Flash Floods, και σε αυτό το έργο έχουν δημιουργηθεί κάποια εργαστήρια δεξιοτήτων συγκεκριμένα, τα οποία στηρίζονται στις αρχές του STEM, Statistics, Mathematics and Engineering. Είναι ειδικά σχεδιασμένα για σπουδαστές επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, οι οποίοι βρίσκονται είτε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση είτε στην μεταδευτεροβάθμια, δηλαδή για σπουδαστές ΙΕΚ, και προσφέρουν διάφορες δραστηριότητες που έχουν σχέση με την ενημέρωση και την ενασχόληση με φυσικές καταστροφές και κυρίως με την φυσική καταστροφή που αναφέρεται στις πλημμύρες, όπου είδαμε και πολύ πρόσφατα στη χώρα μας να αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Οπότε, αν ενδιαφέρεστε, μπορείτε να μας στείλετε ένα email θα το γράψω στο chat, στο nefeli@idec.gr, το γράφω τώρα στο chat, και αν θέλετε να σας στείλουμε περισσότερες προφίλες και περισσότερα υλικά σχετικά με αυτά τα δύο προγράμματα που αφορούν επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Να πω ότι αυτά τα δύο προγράμματα βρίσκονται στην αρχή της ανάπτυξής τους και στο επόμενο διάστημα, στο επόμενο εξάμηνο περίπου, θα διοργανωθούν παρόμοια σεμινάρια όπως είναι το σημερινό, προκειμένου να ενημερωθείτε για το τι έχουμε φτιάξει σε αυτά τα προγράμματα. Ιδιαίτερα για το PROF να αναφέρω ότι θα γίνει τον Απρίλιο μια εκπαίδευση για μαθητές στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Δεν μπορώ να σας δώσω περισσότερες πληροφορίες για συγκεκριμένα ποιες μέρες, τι ώρες κτλ. Αλλά αν θέλετε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε να γραφτείτε επίσης και στο newsletter της IDEC.
Ρωτάτε, δευτεροβάθμια υπάρχει το μεταλλικιακό έτος τάξη μαθητείας στο Νεπάλ, το οποίο προσφέρει δυνατότητα για αναβάθμιση του πτυχίου από επίπεδο 4 σε επίπεδο 5. Ναι, σωστά. Σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή στην τάξη μαθητείας, απευθύνεται το πρόγραμμα Go Green. Συγκεκριμένα που, όπως είπα, έχει φτιάξει ένα μοντέλο μαθητείας για πράξινες δεξιότητες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αναμένουμε τις ερωτήσεις σας και την επικοινωνία αν ενδιαφέρεστε παραπάνω για κάποια από αυτά τα έργα που δείξαμε σήμερα. Και ελπίζουμε να σας δούμε σε ένα μελλοντικό σεμινάριο το οποίο θα διοργανώσουμε. Καλή λοιπόν συνέχεια και καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα σε όλους.